Γεια σας και καλώς ήρθατε στο 8bit The Podcast νούμερο 23 με τον Λουκά και τον Χρήστο. Γεια σας και σε εσάς που μας βλέπετε από το YouTube, έτσι ζωντανά σε 4K 60, αλλά και σε εσάς που μας επιλέγετε και μας ακούτε από τα ψηφιακά κυκλώματα του Spotify. Σε περίπτωση που δεν μας ξεχωρίζετε λοιπόν, να πούμε και τα κλασικά, αυτός που ακούγεται τώρα είναι ο Λουκάς και δίπλα του έχει ψηφιακά τον Χρήστο. Σας έχουμε ετοιμάσει πολλά ωραία πράγματα. Είχαμε Computex. Η Computex τελείωσε σήμερα. Εμείς το γράφουμε τη στιγμή που τελείωσε η Computex. Μόλις τελείωσε, δηλαδή είναι πολύ φρέσκο. Μόλις τα μαζεύουνε. Ναι, ακριβώς. Τώρα τα μαζεύουν τα πράγματα. Πράγματα, ναι. Και έχουμε πράγματα να πούμε, γιατί και έχουμε να τα πούμε καιρό. Μια εβδομάδα. Μια εβδομάδα έχουμε να τα πούμε. Ναι, μια εβδομάδα είναι. Μια εβδομάδα. Ευτυχώς μόνο μια εβδομάδα. Ναι. Και συνέβησαν πράγματα που πρέπει να μοιραστούμε μαζί σας. Εντάχει να πούμε. Να πω λίγο τα... Βέβαια, εγώ θα έλεγα να τα πεις όλα με τη σειρά. Ωραία, θα τα πω όλα. Έτσι, μπράβο. Γιατί προσδεθείτε, έχουμε 15 ολόκληρα θέματα για συζήτηση σε στο σημερινό επεισόδιο. Που θα τα συμπτύξουμε. Προφανώς, ναι, δεν προλαβαίνουμε να καλύψουμε όλα αυτά που γράψαμε για την Computex μέσα στο 8bits. Παρ' όλα αυτά, μπορείτε εννοείται να μπείτε μέσα να τα διαβάσετε πιο αναλυτικά. Ναι. Με το βαθμό που θα θέλαμε δεν προλαβαίνουμε, αλλά δεν έχει σημασία. Ναι. Θα κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε. Λοιπόν, εντάχει. 9600 XT, η AMD έκανε λίγο disrupt, όπως λέμε στα ελληνικά, την αγορά του mid-range, προσπάθησε τέλος πάντων να το κάνει αυτό. Μαζί με την 9600 XT βγάζει και το FSR το Redstone, το οποίο είναι μια προσθήκη στο FSR το 4, έτσι για... Στην ουσία τι κάνει, φέρνει fake frames στο λαό. Αυτό έκανε. Μετά έχουμε την RTX 5060, η οποία ανακοινώθηκε λίγο πριν την Computex, κυκλοφόρησε στην αγορά λίγο πριν την Computex, έφαγε τεράστιο κράξιμο κατά τη διάρκεια της Computex, επισκιάστηκε από την 9600 XT, οπότε τώρα την ξεχάσαμε. Ναι. Θα δούμε και μερικά μοντέλα της 5060, της 8 GB δυστυχώς μόνο, αλλά είναι η κάρτα που δεν πρέπει να αγοράσεις, αλλά θα δούμε γιατί ίσως μπορεί και να έχει νόημα. Είδαμε επίσης την απογοήτευση της Intel, η οποία ναι μεν έβγαλε μια AI κάρτα, αλλά αυτό που λέγανε stay tuned στο προηγούμενο επεισόδιο τελικά άστο καλύτερα. Από την άλλη πλευρά, high-end desktop, αυτοί που θέλανε 96 πυρήνες ή 128.000 threads στον υπολογιστή τους τώρα μπορούν να το έχουν, γιατί Ryzen Threadripper 9000 είναι γεγονός. Θα μου πεις μετά για τη Seasonic που έδωσε λύση στο πρόβλημα των καλωδίων. Εντάξει, αυτό από μόνο του. Η Silverstone που μας πήγε 25 χρόνια πίσω με το retro case της. Τέλειο. Και βάλε, όχι μόνο 25 και 30, δείχνουμε την ηλικία μας. Μετά έχουμε την Gigabyte, η οποία έκανε έτσι μια αναδρομή στο παρελθόν της, είδε τι έχει κάνει στο παρελθόν και λέει, κοίτα να δεις τώρα που πάει το μέλλον, AI και AI συστήματα, AI supercomputer για το σαλόνι, τέτοια φάση. Και μετά πάλι θα μου πεις για τα frame πόσα hertz βλέπεις εν τέλει με τη νέα οθόνη της Asus που είναι Q Super TN panel, το οποίο με ένα overclock από τα 600 Hz, ναι. Υδροψύξεις από την Octua, κάτι λέξεις, μια φράση που δεν θα την έλεγα ποτέ. Από αυτή την εταιρεία. Ναι. Ένα πολύ ωραίο και ενδιαφέρον case από την Hyde, το οποίο μου θυμίζει, νομίζω και εσένα θα σου θυμίσει, κάτι παλιά τροχόσπιτα στη δεκαετία του 60, αλλά τέλος πάντων θα φτάσουμε εκεί. Το MSI Claw παίρνει AMD, φεύγει η MSI από τα portable handhelds της MSI, λαμβάνουν επίσημα AMD CPU, που είναι κάτι το ενδιαφέρον τέλος πάντων για φέτος, για το δεύτερο μισό του 25 που θα διανύσουμε από τον επόμενο μήνα και ύστερα. Σωστά. Μετά έχουμε τη Ζαλμάνη, η οποία η Ζαλμάνη είχε την ψύχτρα Μανιτάρη που τη λέγανε κάποτε, η οποία επανέρχεται τώρα με τις πιο μοντέρνα σχεδία. Θα τη δούμε και αυτή, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, ναι. Και η Be Quiet μας δείχνει κάποια από τα ενδιαφέροντα add-ons που θα βάλει στα κουτιά της, όπως τα Lightbase και κάτι υδροψύξεις με κάτι inserts μέσα που θυμίζουν το Viewmaster, ξέρω εγώ, κάτι τέτοια πράγματα. Ωραίο. Αυτά είναι τα... Ήτανε όλη αυτή η εισαγωγή ήταν με μία ανάσα, παιδιά. Όποιοι τον ακούτε μόνο τον Λουκά και δεν τον βλέπετε, απλά σκεφτείτε, ήταν με μία ανάσα. Πήρε μια γερή ανάσα και τα είπε. Ναι, τίποτα, χωρίς τίποτα άλλο. Τέλεια. Ωραία. Πάμε να πούμε... Γενικά ήταν... Ναι, πάμε να ξεκινήσουμε. Ήταν μια ωραία... Η έκθεση η φετινή ήταν ωραία.
θεωρώ. Είχε ωραία πραγματάκια. Τι θα βάζεις στο top, πριν ξεκινήσουμε να τα λέμε? Στο top, ναι. Λοιπόν, θα έβαζα αλήθεια την Noctua. Θα σου πω μετά γιατί. Εντάξει, νούμερο 1 για μένα ήταν η Noctua. Μετά θα έβαζα το MSI, το καινούριο, το handheld, γιατί είμαι πολύ περίεργος να δω πώς θα είναι σε επιδόσεις. Γιατί, όπως αναφέρουμε και στο άρθρο, η MSI ήταν, νομίζω, η μόνη εταιρεία στα gaming handhelds που πήγαινε σε Intel. Από τις μεγάλες, ναι. Ισχύει. Από τις μεγάλες, ναι. Ισχύει. Αυτό. Τι άλλο, ήταν πολλά τώρα, προσπαθώ να θυμηθώ τι μου άρεσε πιο πολύ. Μιλάμε, και ξέρεις, ήμασταν 2 άτομα που προσπαθούσαμε να γράψουμε και να καλύψουμε όλη την Computex, οπότε είναι πολύ συσσωρευμένη η πληροφορία, ξέρεις, για να τα θυμάσαι 100% όλα. Σίγουρα. Ναι. Πάμε να ξεκινήσουμε από το δικό μου αγαπημένο, που ήταν μια 600 XT. Νομίζω ότι θα είναι κάτι το οποίο θα αφήσει λίγο το mark του, ρε παιδί μου, στην αγορά. Βέβαια, δεν ξέρουμε ακόμα μερικά πράγματα για την κάρτα, όπως επίσης και για την 5060, που θα είναι η ανταγωνίστρια κάρτα από την πλευρά της πράσινης εταιρείας. Η αλήθεια είναι ότι κυκλοφορεί στις 5 Ιουνίου, δεν έχουμε ακόμα εικόνα για τις ελληνικές τιμές. Ξεκινάει από τα 2,99 για το μοντέλο των 8 GB, εκεί παίζει. Ωραία. Και τα 3,49 για το μοντέλο $350 δολάρια. 350 για τα 16 GB. 32 compute units που αντιστοιχούν σε 2048 πυρήνες, που σημαίνει ότι είναι μια αρκετά ικανή κάρτα, δηλαδή σκέψου ότι είναι RDNA 4, είναι αρκετά efficient η αρχιτεκτονική, έχει και επιταχυντές ray tracing, hardware μορφής, όπως οι τελευταίες κάρτες, και επιταχυντές τεχνητής νοημοσύνης, τους AI Accelerator, και έχει και boost clock πάνω από 3 GHz. Η μνήμη της στα 8 και 16 GB είναι GDDR6, στα 20 Gbps, οπότε βλέπουμε ότι έχει τερματίσει κάπως την ταχύτητά της AMD σε αυτή την κάρτα. Ο διάβλος είναι μικρός, είναι στενούλης, αλλά η κάρτα είναι mainstream, mid-range, μπορεί να την πεις όπως θες. Είναι για gaming κατά κύριο λόγο 1080p, και η μεγαλύτερη κάρτα μπορεί να παίξει και λίγο QHD με μερικές παραχωρήσεις. Αυτό που έκανε εντύπωση και σε κάποιους είναι ότι έκοψε την τέταρτη έξοδο εικόνας, και έτσι οι κάρτες έχουν ένα περίεργο I/O που έχουν μόνο 3 συνδέσεις. Αλλά δεν είναι κάτι τραγικό. Αυτό δηλαδή θα μπορέσουμε να ζήσουμε. Που σημαίνει δηλαδή 3 monitor μόνο. Αλλά δεν είναι μόνο 3 monitor. Ποιος θέλει παραπάνω τώρα, τέλος πάντων. Κοίταξε. Τι έχουμε να πούμε για αυτή? Κοίταξε να δεις. Αυτή η κάρτα βγήκε τώρα για να κοντράρει, είπαμε, την 5060 Ti, σωστά? Κανονικά ναι. Αυτομάτως, ακόμα και η 8 GB που είναι η μικρή, το μικρό αδερφάκι της συγκεκριμένης υλοποίησης, είναι πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό τώρα, από τη στιγμή που ακόμα δεν έχουμε κάποιο review, δεν έχουμε τίποτα, δεν μπορούμε να βγάλουμε τα συμπεράσματα, ξέρεις, ακόμα είναι νωρίς, επακριβώς. Εδώ και την 5060 την απλή δεν ξέρουμε ακόμα, που βγήκε στις 19 και έχουν βγάλει έχει βγάλει ένα review, άντε 2. Και με την 5060 είχαμε και τα θέματα με τους drivers που δεν έδιναν και σε δημοσιογράφους και σε κόσμο. Δεν έχουμε σωστή πληροφορία για την 5060. Λοιπόν, είναι τέτοιο bait η 5060, μεγάλο. Ναι. Από specs είναι μια χαρά, πιστεύω. Ναι. Εντάξει, δεν περιμένεις κάτι τρελό, γιατί θεωρείται mid-range κατηγορία ή να τη λέγαμε entry level? Θα την έλεγα mid-range, γιατί για τη 16 βέβαια, για τη 16 GB RAM. Low-end δεν νομίζω ότι υπάρχει πλέον, να σου πω την αλήθεια. Όχι. Κάνεις να ασχολείται. Ναι, αλλά ακόμα και αυτή με τα λεφτά που την προμοτάρει, 349 η MSRP ή της μεγάλης έκδοσης, είναι πάρα πολύ καλά, γιατί σκέψου τι έχει απέναντί της. Έχει την 5060 Ti από θέμα επιδόσεων, όπως βλέπουμε και στα charts. Έχει την 5060 Ti που κοστίζει τα διπλάσια λεφτά. Ακριβώς. Η 16 νομίζω. Ναι, η 16 έτσι. Ναι. Η 16 είναι στα διπλάσια, είναι πάνω από 650. Οπότε αυτομάτως με τα τωρινά δεδομένα που είδαμε από την Computex,
για μένα είναι top. Δεν υπάρχει. Όποιος ας πούμε σε ρωτήσει τι να πάρω, θέλω να παίζω έτσι απλά ρε παιδί μου. Γιατί συμβαίνει αυτό. Έχει συμβεί πολλές φορές. Μας έχουν ρωτήσει τι κάρτα γραφικών προτείνεις. Δεν παίζω τρελά παιχνίδια. Ίσα-ίσα ένα MOBA και εγώ δεν ξέρω τι. Αυτό είναι νούμερο 1. Αν βγουν καλά και τα νούμερα με τα benchmarks κλπ. Κατανάλωση. Ναι. Θα κρυφτεί στην τιμή. Ναι, δεν έχω κάτι άλλο να πω για το συγκεκριμένο άρθρο. Πιστεύω, μακάρι η 16άρα να είναι εκεί. Και άμα βάλουμε και τα δεδομένα τα ελληνικά, να δώσεις ένα 150 παραπάνω. Και πάλι συμφέρει πιο πολύ από την Nvidia. Εκτός και αν θέλεις να εκμεταλλευτείς τις τεχνολογίες της Nvidia. Εντάξει. Εκεί όντως έχεις ένα πιο γρήγορο ray tracing, ναι, έχεις το broadcast, έχεις πράγματα εξυπνάδες που κάνει μέσω αυτών των τεχνολογιών. Το DLSS το οποίο το πουλάει σαν ένα μαγικό χάπι, το οποίο όμως το frame generation που έχει 50-60 είναι πολύ άσχημο πολλές φορές. Δηλαδή, ρεαλιστικά δεν νομίζω ότι θα παίξει κανένας με MFG. Θα το λέμε AI χρυσόσκονη. Θα το κάνουμε hashtag στο 8bits. AI χρυσόσκονη. Γιατί έχουμε κάνα πράγματα να πούμε με AI χρυσόσκονη, αλλά πάση περιπτώσει. Να πούμε την χρυσόσκονη όμως της AMD. Γιατί, είναι ωραία η κάρτα αυτή. Θα έχει όμως το backing, όπως η Nvidia δεν είχε αρχιτεκτονικά μεγάλες αλλαγές από την RTX 40 στην RTX 50 και χρειάστηκε το MFG για να δείξει υπερτέλεια νούμερα. Όχι ακριβώς για αυτόν τον λόγο, αλλά και η AMD πηγαίνει σε αυτό το μονοπάτι και βλέπουμε το FSR Redstone, να προχωρήσουμε στο επόμενο θεματάκι, το οποίο είναι στην ουσία ένα, θες να το πεις, add-on πάνω στο FSR το 4, το οποίο είναι διαθέσιμο μέσα από το driver, το FSR 4, μπορείς να κάνεις override στο game που επιλέγεις, όπως και στην Nvidia το ίδιο πράγμα, κάνεις override, ανοίγεις το FSR 4 και στην ουσία προσθέτει τον AI Upscaler. Το Redstone προσθέτει και ένα layer machine learning στον upscaler, οπότε στην ουσία θα κάνει, στην ουσία εισήγα και 3 πράγματα. Τρία χαρακτηριστικά, μπράβο, ναι. Ναι. Το machine learning του, το ray regeneration, machine learning ray regeneration και machine learning frame regeneration, το οποίο ήταν κάτι εντελώς καινούριο. Το Super Resolution υφίσταται από την προηγούμενη έκδοση, οπότε έρχεται και στην ουσία powered by machine learning, όπως το λέει, προσθέτει μερικά πραγματάκια, προσθέτει μερικά fake frames, όπως αναφέραμε. Ναι. Αυτό. Ξέρεις τι, αυτό που θέλω να πω για το Redstone, ναι. Αλήθεια, ένα add-on θα το έλεγα και εγώ στο FSR, στο ήδη υπάρχουν FSR 4. Πλέον βλέπουμε ότι και η AMD πηγαίνει και βάζει... Αναγκάστηκε. Ναι, αναγκάστηκε να ρίξει λίγο AI χρυσόσκονη και machine learning χρυσόσκονη στο software της. Κοίταξε να δεις. Δεν ξέρω αν πρέπει να εντυπωσιαστούμε ή όχι, γιατί αν δουλεύει, ναι μεν το λέμε fake frames, αλλά ρε φίλε, άμα δουλεύει σωστά, και όταν εννοώ αν δουλεύει σωστά, αν δουλεύει έτσι όπως υποστηρίζει, δηλαδή... Να μην προσθέτει πολύ latency, γιατί το latency είναι το τεράστιο πρόβλημα. Ναι, και αν κόβει resources, όχι δεν το λέω σωστά, άμα γλιτώνει resources από όλο το σύστημα που κάνει rendering εκεί τη στιγμή μια σκηνή, γιατί έτσι υποστηρίζει. Ναι. Χάρη κάποιων συγκεκριμένων μοντέλων machine learning, μπορούν και αναλαμβάνουν ένα συγκεκριμένο φόρτο εργασίας για τις αντανακλάσεις με τα φώτα κλπ. Και για τα frames και για το, πώς το αναφέρει, machine learning accelerated ray regeneration. Ωραία. Λοιπόν, άμα αυτά ισχύουν και δουλεύουν με τον σωστό τρόπο, είναι μια χαρά. Είναι μια χαρά. Δεν το θεωρώ πρόβλημα 100%. Εντάξει, είναι ψεύτικα frame, δεν είναι, ξέρεις, ατόφια δύναμη της κάρτας. Ναι, το raw, ας πούμε, performance, θα λείψει το raw performance. Αλλά αυτό που θέλω να σε ρωτήσω είναι το εξής. Έχεις δοκιμάσει κάποιο game ανοίγοντας FSR, ανοίγοντας αντίστοιχα από την Nvidia, να δεις κάποιες διαφορές, έχεις δει ότι τελικά βοηθάει, δεν βοηθάει, κερδίζεις κάποια frames, τι συμβαίνει, δηλαδή εκεί πιστεύω ότι πρέπει να πατήσουμε όταν βλέπουμε τέτοιου είδους ειδήσεις και από την Nvidia δηλαδή και από την AMD. Εκεί είναι το μεγάλο gamble, γιατί στην ουσία το μόνο που
αυτή τη στιγμή έχω δοκιμάσει είναι το MFG στην 5070 στο Cyberpunk σε πολλές αναλύσεις για να δω έτσι κατά πόσο τα fake frames, βλέποντάς τα κιόλας σε γράφημα real time, βλέπεις ότι η κάρτα κάνει αυτό. Δηλαδή φτιάχνει ένα frame και μετά είναι σβηστή, ας πούμε, γιατί παρεμβάλλει frame τα οποία τα έχει δημιουργήσει χωρίς να έχουν περάσει από το CPU, σαν να λέμε, ρε παιδί μου. Τα έχει φτιάξει η κάρτα μόνη της, τα ενδιάμεσα frames. Δηλαδή το επί 4 στο Cyberpunk στην ουσία φτιάχνει ένα πραγματικό frame και μετά δημιουργεί 4 ψεύτικα. Κάπως έτσι πηγαίνει η αναλογία. Οπότε για κάθε 5 frames στην ουσία τα 4 είναι AI generated. Αυτό στο χειριστήριο φαινόταν πάρα πολύ βαρύ. Το latency σχεδόν διπλασιαζότανε. Εκείνη το μεγάλο πρόβλημα με το. Δηλαδή, αν θες να παίξεις ακόμα και την διαφορά στο χειριστήριο, το latency στο χειριστήριο το νιώθεις αρκετά εύκολα σε τίτλους. Ακόμα και σαν το Cyberpunk που δεν σε πειράζει λίγο να κουνήσεις το μοχλό προς τα δεξιά και να γυρίσει η κάμερα λίγο πιο μετά. Αλλά άμα παίζεις, ξέρω εγώ, racing παιχνίδια ή κάτι το οποίο χρειάζεται πιο πολύ άμεσες κινήσεις, κάποιο shooter, θα το νιώσεις πάρα πολύ, και το ότι πήγε από τα 100 fps ή 80 ή 70 πόσα ήταν στα 200 κάτι, δεν μου έκανε καμία αλλαγή. Ήταν πάρα πολύ κακή εμπειρία. Γι' αυτό πιστεύω ότι ακόμα και στο επί 2 εκεί ίσως και να βγάζει λίγο νόημα, απλά φτιάχνει το fluidity, δηλαδή γίνεται πιο ομαλά η αναλλαγή μεταξύ των καρέ. Τίποτα άλλο όμως. Για την ώρα είναι απλά ένας τρόπος να αυξήσει τα FPS. Άρα, αυτά με το... με το Redstone. Άρα, κατά τη γνώμη σου, δηλαδή, δεν είναι ότι σου δίνει κάποιο boost στις επιδόσεις σου μεγάλο, είναι ίσα-ίσα, ρε παιδί μου, να... Σου δείχνει ότι σου προσθέτει FPS, αλλά δεν τα νιώθεις κατά ανάγκη. Δεν τα νιώθεις κατά ανάγκη αυτό. Είναι όπως είσαι σε ένα loading screen και βλέπεις 1000 FPS και είναι άχρηστα, ενώ θα μπορούσε με 30 να είναι αυτό. Έτσι νιώθω με το frame generation. Μακάρι να υπάρξει άλλος τρόπος να γίνει πιο αποδοτικά αυτό. Μέχρι τότε όμως... Το δουλεύουν, γιατί μπορεί να εξελιχθεί όλο αυτό το μοντέλο, AI μοντέλο είναι, οπότε μπορεί να το εξελίξουν και να είναι καλύτερο. Ναι. Αυτό αναμένεται στο δεύτερο εξάμηνο του 25. Ναι. Επίσης να αναφέρουμε ότι το συγκεκριμένο feature, η συγκεκριμένη έκδοση μάλλον Redstone θα υποστηρίζεται μόνο από RDNA 4 αρχιτεκτονικής GPU. Έτσι. Δηλαδή όλες οι προηγούμενες γενιές, εντάξει, το Redstone δυστυχώς, παιδιά, δεν θα το έχετε. Δυστυχώς ή ευτυχώς τώρα. Αλλά τώρα έχετε μια φτηνή κάρτα για να το έχετε, δηλαδή 9600 Μπράβο. Βέβαια, ναι, είναι πιο φτηνή κάρτα που σημαίνει πιο χαμηλές επιδόσεις, οπότε άμα τρέχει το game σου με 30 fps και ανοίξεις και το frame generation και πάει στα 60, δεν θα δεις... Πρέπει να το μεταφέρουμε καλά στον κόσμο όμως πρέπει να πάρουμε τέτοια κάρτα, τόσο χαμηλών επιδόσεων κάρτα για να το δοκιμάσουμε. Είτε 50-60 είτε 9660, γιατί μέχρι στιγμής η 50-70 παρά είναι ικανή, ας πούμε, και δυνατή. Ναι, για να τα απεξέλθει, εννοείς. Για να δεις ότι δεν δουλεύει καλά ή δουλεύει πολύ καλά. Ναι, δηλαδή, για να τα απεξέλθει καλύτερα σε αυτές τις συνθήκες. Πιστεύω ότι θα είναι χειρότερα στην πιο χαμηλή κάρτα. Αυτό θέλω να πω. Οκ. Αλλά, και πάμε τώρα. Εδώ έρχεται το μεγάλο αλλά. Πάμε. Αλλά δεν ξέρω... το αλλά της Nvidia εννοείς. Το αλλά της Nvidia. Δεν ξέρω τι έχει πάθει η Nvidia το τελευταίο διάστημα. Ναι. 50-60. Τα πάμε και σε προηγούμενο επεισόδιο. Όταν ακόμα φημολογούνταν η κάρτα, ναι. Όταν ακόμα φημολογούνταν, και από ό,τι φαίνεται, αποδεικνύεται μάλλον ότι ειλικρινά θέλει να σκοτώσει την 50-60, την μικρή έκδοση. Ναι. Ωραία. Αλλά για πες, Λουκά, σχετικά με αυτό. Διαβάζουμε στο άρθρο μας Entry level, συγγνώμη. Entry level, ναι. Στα 299 είναι η τιμή εκκίνησης. 8 GB GDDR7. Μεταξύ τους το 6 με το 7 δεν έχουν τόσο τεράστια διαφορά, ειδικά σε αυτό το segment, που να βγάζει τόσο πολύ νόημα όπως και να έχει. Ναι, έχει ναι. 3840 CUDA cores, που πρόκειται για μια αρκετά δυνατή κάρτα, ρε παιδί μου, σε σχέση με τις 4060 και τις 4060 Ti που αντικαθιστά. Υποστηρίζει multi-frame generation, που ήταν χαρακτηριστικό μόνο για τις RTX 50, αλλά η κυκλοφορία της 5060 συνοδεύτηκε από πολύ έντονη κριτική και αναμπουμπούλα επικράτησε εκεί στην Computex, λόγω της στρατηγικής της Nvidia να περιορίσει την πρόσβαση σε προκυκλοφορία στους pre-release drivers
που δίνονται κλασικά στους δημοσιογράφους. Αυτό ξεκίνησε και πριν την Computex, αλλά στην Computex συνέβησαν και άλλα πράγματα, γιατί ναι. Μπράβο. Και είδαμε στις 19 Μαΐου που όλοι ήταν καθοδόν για την Computex, η Nvidia να επέλεξε μερικά media outlets, τους έδωσε την κάρτα, τους έδωσε τον driver, τους έδωσε συγκεκριμένα παιχνίδια, συγκεκριμένες κάρτες που θα τις συγκρίνει, συγκεκριμένα settings στα παιχνίδια μόνο με multi-frame generation για την 50, ενώ οι άλλες δεν υποστηρίζουν, για να δείξουν αυτές τις τρομερές αλλαγές, κάτι chart που ήταν εδώ η 3060 και η 5060 ήταν εδώ, ξέρω εγώ. Οπότε καταλάβαινες ότι όλοι το διαβάζοντάς το αυτό, ένας τυπικός χρήστης που θέλει να αναβαθμίσει το σύστημά του, βλέπει είναι 4 φορές ταχύτερη από την 3060, ενώ στην ουσία μπορεί να είναι 40% ταχύτερη. Από την 4060, η 5060 κάπου στο 20% είναι η διαφορά που μετρήθηκε από κάποια media που κάνανε το apples to apples, συγκρίνανε δηλαδή σωστά την κάρτα με την προηγούμενη γενιά και την προπροηγούμενη γενιά. Οπότε αυτό που έτσι καταλήγει και το άρθρο μας, για να μην χάσουμε περισσότερο χρόνο στην 5060, ότι συνιστάται στους ενδιαφερόμενους, δηλαδή όσοι θέλουν να αναβαθμίσουν είτε από μια 3060 είτε από μια 4060, από 4060 μην αναβαθμίσετε, αλήθεια, σε 5060 απλή, αλλά από 2060 που είχαν τα review αυτά, 2060 Super ή 3060, να περιμένετε μετά το πέρας της έκθεσης της Computex να βγουν περισσότερα review, να δείτε τι μπορεί να κάνει η κάρτα στα αλήθεια, γιατί μιλάμε για μια κάρτα 8 GB με 8% ταχύτερες επιδόσεις από μια 3070 υπόψη. Οπότε, ναι. Η 5060 και ίσως και λιγότερο. Και ίσως και λιγότερο, ναι. Βέβαια, εντάξει, να σου πω εγώ ειλικρινά, να το πω ειλικρινά, δεν αξίζει καθόλου. Πας σε 5060 Ti. Ναι. Δηλαδή, και το είπαμε πριν λίγο, τι entry level. Τι entry level όταν έχεις απέναντι για mid-range, έτσι όπως το διαφημίζει η AMD, την 9600. Ναι, mid-range με την έννοια της 1050 που ήταν κάποτε ή 1030 που ήταν έτσι μια σκοτωμένη κάρτα. Δεν υπάρχει από κανέναν αυτή τη στιγμή. Σωστά. Αλλά δεν έχει Intel μια πιο φτηνή. More on that later. More on that, stay tuned. Ναι, stay tuned στην Intel. Αλλά ναι. Τι θα άξιζε αντικειμενικά θα άξιζε η παρουσίαση μάλλον της Zotac στην υλοποίηση. Αχ, Λουκά, αυτό είναι ο παράδεισος για όποιον θέλει να φτιάξει ένα έτσι μικρό. Στο προηγούμενο δεν το λέγαμε πάλι για τα form factors. Ναι. Ισχύει. Ορίστε, εδώ σας έχουμε. Δηλαδή, και σας έχουμε και το κουτί πιο μετά γι' αυτό. Μπράβο. Ούτε συνεννοημένοι να ήμασταν. Για εσάς δουλεύουμε. Εδώ πέρα η εκπομπή είναι για εσάς. Αυτό. Low profile. Πού ήταν ο Βίχας τόσο καιρό. Μπράβο. Λοιπόν, έρχεται η 5060, 8 GB από τη Zotac, low profile, μικρή σε διαστάσεις, ό,τι πρέπει για τέτοιου είδους συστήματα. Ναι, έχουμε εδώ πέρα και το άρθρο, τα δείχνουμε στις φωτογραφίες. Λοιπόν, ιδιαίτερη είναι αυτή η έκδοση. Δεν το περίμενα, να σου πω την αλήθεια. Δεν το περίμενα. Είναι για κάποιον που θέλει να φτιάξει ένα σύστημα home streaming, να το κάνει για απλή χρήση, όχι καθαρά gaming. Ναι. Απαραίτητα να το έχει το σύστημα αυτό στο σαλόνι κλπ. Είναι πάρα πολύ καλό. Έχει ένα 8πινο κονέκτορα, προφανώς δεν θέλει τροφοδοσία, δεν ζητάει πολλά watt. Ναι, ένα 8πινο, ναι, και 145 σε φορτίο δεν θα είναι και πάρα πολλά. Αυτό είναι το TDP βέβαια, η κατανάλωση μπορεί να είναι και λίγο διαφορετική, αλλά ναι. Δεν ξέρω, είναι πολύ ωραία η κάρτα. Τι έχεις να πεις εσύ, τι έχεις να πεις γι' αυτό? Χωράει στην παλάμη του χεριού σου. Θα σου γιατί πω, ναι. Σκέψου, βλέπεις το PCI Express, πώς είναι τις από πάνω κάρτας. Ναι. Πρέπει να είναι, χωράει κάπου εδώ πρέπει να τελειώνει, ας πούμε, η κάρτα. Είναι πολύ μικρή καρτούλα, είναι ό,τι πρέπει. Το φαντάζεσαι. Ωραία, ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση? Φαντάζεσαι να έχει κυριολεκτικά
μια χαρά επιδόσεις και να δουλεύει σωστά, να δουλεύει τέλεια. Δεν βρίσκω το λόγο να μην δουλεύει καλά, να σου πω την αλήθεια. Είναι πολύ μικρή υλοποίηση. Δεν έχει και μεγάλες απαιτήσεις. Δηλαδή, με βάση το TDP δεν θα βγάζει πολύ, δεν θα ζεσταίνεται, ας πούμε, πάρα πολύ. Ναι. Αλλά είναι εντυπωσιακό. Ναι, είναι. Είναι οι 8 GB, να πούμε επίσης. Και πέρα από τα 8 GB είναι και το PCB της έχει ενδιαφέρον, γιατί είναι αντί για 6 στρωμάτων, 6 layer, είναι στα 12 layer, που σημαίνει πιο ακριβό PCB. Σχεδόν κάτι σαν 60-70% ακριβότερο, ανάλογα τώρα το vendor, αλλά και πάλι, δηλαδή για να χωρέσουν πολλά πράγματα πρέπει να περάσεις πολλά σήματα από μέσα. Είναι σύνθετο να φτιάξεις κάτι τέτοιο. Το θέμα είναι ότι δώσαν το OK για τέτοιες κάρτες. Έχω πολύ καιρό, και εσύ φαντάζομαι το ίδιο, να δεις AMD με τέτοιο form factor. Γιατί σκέψου όντως την 9600 με αυτό το form factor. Απίστευτο. Αυτό θα το ήθελα. Βασικά, πότε ήταν η τελευταία φορά που άραγε είδαμε κάτι τέτοιο από την AMD? Εννοώ σε πολύ μικρό form factor, όχι τόσο μικρό. Πότε ήτανε, ποια κάρτα ήτανε? Κοίτα, πρέπει να είναι πολλά χρόνια πίσω. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες τώρα, αλλά θα είναι σε φάση 54-50, όταν ακόμα τις λέγανε Radeon HD, ας πούμε. Μπράβο, ισχύει. Υπήρξαν και κάποιες μεταγενέστερες, αλλά ήταν rebrands όλες αυτές. Δεν μπορείς να πεις ότι υπάρχει κάτι σύγχρονο, ας πούμε, που είναι έτσι low profile. Αυτό το πράγμα, βέβαια να πούμε ότι θα τιμολογείται περίπου 369 ευρώ, αλλά σκέψου λίγο κάτι. Θέλει κάποιος να την έχει για κάποιο home server, home system και που ψάχνει, ρε παιδί μου, να μην έχει on-board κάρτα γραφικών. Για το decoder της, ας πούμε, γιατί έχει πολύ καλό decoder. Dedicated. Πιο καλή χρήση θα ήταν για media server, home server και λίγο πιο... Πιο σύνθετες δουλειές, όχι απλά για να, ξέρεις, πολύ basic να στριμάρουμε καμιά ταινία και δεν ξέρω και εγώ τι. Να έχει τη δυνατότητα να κάνει και κάτι της παραπάνω. Ναι, και θα μπορεί να παίξει κιόλας, δηλαδή και gaming το σηκώνει άνετα, γιατί εντάξει, είπαμε ότι έχει κάποιους περιορισμούς η 8 GB έκδοση. Για 1080p είναι στο όριο, αλλά και πάλι μπορείς να παίξεις παιχνίδια σε 1080p μια 50-60 και να δείξουμε εντάχει και την Gigabyte. Γιατί και αυτή μας εξέπληξε λιγάκι και μας έδειξε τη δική της μικρή καρτούλα, η οποία, να δείξουμε στο gallery, που λογικά θα έχει περισσότερες εικόνες. Έχει 4 συνδέσεις εικόνας, να τις δούμε και εδώ πέρα. Είναι μία HDMI, είναι μία HDMI και 3 DisplayPort. Και 3 display. Ξέρεις τι μου θυμίζει πάρα πολύ? Για πες. Την GT710. Ναι, σίγουρα. Ίσως είναι και πιο χαμηλή. Μου θυμίζει πάρα πολύ την GT710 και μπορώ να πω ότι είναι το πιο εντυπωσιακό νέο στην κατηγορία εννοώ της Nvidia και στην 5060 τέλος πάντων. Ναι. Αυτού του είδους οι κάρτες και από τη Gigabyte και από την Zotac. Ναι, low profile design με 182 mm μήκος, δηλαδή 18,2 εκατοστά. Και το η Zotac γενικά, για πες. Όχι, ότι έχουν και οι δύο το power connector στην πίσω πλευρά. Οπότε στην ουσία θα κάθεται η κάρτα έτσι και στην ουσία για να μην κόβει χώρο από το επάνω σημείο της κάρτας, γιατί θα είναι δύσκολο και δεδομένου ότι θα μπει σε μικρά κουτιά, το έχουν βάλει πίσω ώστε να μπαίνει πιο εύκολα και να μην έχει θέματα με το clearance. Ωραία. Τι ήθελα να πω, το σχέδιο των Zotac γενικά μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι, κοίτα, είναι ωραίο το pattern αυτό. Ναι. Μου θυμίζει αυτό το pattern που κάνουν στο τσιμέντο όταν το φτιάχνουν, που κάνουν αυτές τις αυλακώσεις για να στερεοποιηθεί και να γίνει πολύ ντούρο. Είναι αυτό. Έτσι. Επόμενο θέμα. Ναι, βέβαια. Λοιπόν... Κάτι που δεν ξέρατε ότι θέλετε. Όχι, το λέω λάθος. Για συνέχισε το όμως, αλλά και πάλι δεν θα το θέλετε και να το μάθετε. Που δεν το θέλετε, αλλά... Θα σας το πούμε, θα το ανακοινώσουμε για να το ξέρετε γενικά. Ναι. Ότι έρχεται η Arc Pro V60 Dual Turbo από την Intel. Μου θυμίζει κάτι κινέζικα παιχνίδια που παίρναμε μικρή, που λέγανε Dual Turbo, Axial, κάτι. Η διπύρινη GPU από την Intel σε υλοποίηση της Maxson. Έτσι. Πολύ σωστά. Βεβαίως.
πανίσχυρη τώρα κάρτα γραφικών, 2 GPU βασισμένες στην αρχιτεκτονική Battlemage της Intel. Θυμάστε που λέγαμε στο προηγούμενο επεισόδιο ότι αυτό που είπαμε και που είπες και εσύ, Λουκά, στην αρχή, stay tuned, ότι ξέρεις, θα περιμένουμε την καινούρια gaming GPU από την Intel. Είχα ετοιμάσει τα πάντα, ναι, κάρτες. Ναι, να την δούμε τώρα στην Computex. Όλα. Τίποτα, κανείς. Θα σας δείξουμε μια κάρτα που δεν υπάρχει περίπτωση να τη χρειαστείτε. Ναι. Άπατη θα πάει. Ή έστω δεν θα είναι για gaming, ρε παιδί μου. Δεν θα την πάρει κανένας για να παίξει. Ξεκάθαρα δεν θα είναι για gaming. Τέτοιο παιχνίδια. Θα παίξει άλλα παιχνίδια. Ναι, θα παίξει AI παιχνίδια. Θα βάλει λίγο AI χρυσόσκονη. Τώρα, τα specs θέλω να δούμε. 48 GB VRAM. Τώρα δεν ξέρουμε αν είναι GDDR7 ή HBM. Θυμήσου που είχαμε ξαναδεί τις HBM. Μπράβο. HBM πρώτη φορά είχαμε δει σε κάρτες AMD και μετά είχαμε δει και σε HBM κάποιες... Πώς? Μετά είχαμε την HBM2 που ήταν στις... Πιο πολύ server φάση, δηλαδή δεν είδαμε σε consumer προϊόν. Μάλλον, όπως έχουν καταλήξει οι φήμες και οι πληροφορίες, θα είναι GDDR7 οι μνήμες, γιατί το HBM είναι πάρα πολύ ακριβό ακόμα και σήμερα. Είναι πιο πολύ σε server το HBM. Είναι ταχύτατο, μπαίνει πάνω στο chip ή δίπλα στο chip, αλλά είναι πολύ ακριβή η υλοποίηση ακόμα και τώρα. Και για πες, τι κατανάλωση θα έχει αυτό το θηρίο? Αυτό το θηρίο θα έχει, υπολογίζεται τέλος πάντων, 400 W. Το ακούσατε. Καλά είναι. Καλά είναι. Η 5090 είναι στα 600. Περίμενε, θα φτάσουμε σε λίγο εκεί. Θα αναφέρουμε σε λίγο εκεί και έρχονται τα μεγάλα μέσα να υποστηρίξουν αυτό το Power Hungry Monster. Ναι, και το σε αυτό το screenshot ήθελα να σταθούμε. Με την πόλη πάστα. Αυτό πραγματικά μου θυμίζει ποια ήταν η HBM2 της AMD. Κάποια Radeon. Βασικά, κάποια Radeon. Η Radeon... δεν ξέρω αν ήταν η Radeon 7 που είχε ή κάποια μεταγενέστερη με HBM2. Μπράβο. Πολύ, πολύ κοντά είναι αυτό το PCB που βλέπω τώρα Radeon με εκείνη 7. την υλοποίηση. Η Radeon 7... Όχι ρε. Η Radeon 7 δεν ήταν διπύρινη. Όχι διπύρινη. HBM2 είπες. Sorry. Όχι. Διπύρινη. Διπύρινη. Μπερδεύτηκα. Πρέπει να ήταν η 295H2. Σωστά. Γι' αυτό ρωτάω εσένα. Εσύ είσαι το αρχείο. Το μυαλό σου είναι αρχείο. Είσαι ένα archive για τις κάρτες γραφικών. Και τώρα που ήρθε και το AI Overview σε όλους. Λοιπόν, είναι η Pro Duo, Radeon Pro Duo. Την είχα δοκιμάσει μια στιγμή και ήταν πολύ κακή κάρτα γραφικών. Ήταν εντυπωσιακό. Ήταν οι κακές εποχές της AMD, λίγο. Τότε που ξεκίναγε να προσπαθεί να πάρει τα πάνω της. Ναι. Pro Duo και έβγαινε η Pro Duo Polaris. Έφτιαχνε εκεί πέρα διπύρινες, έβαζε, πάρτε αυτή την κάρτα την καλύτερη, την τελευταία λέξη της τεχνολογίας, η αιχμή του δώρατος στο gaming και όχι μόνο. Να το δώρα, στο δόρυ. Αυτό είναι. Κοίτα εδώ πράγμα. Αντικειμενικά όμως ήταν η κουκλή. Με PLX τσιπάκι για να χωρίζει τα lanes. Γιατί τότε ήταν πολύ ωραία. Ναι, HBM1 αυτή. 3 οκτάπινα μαζί με VIP στις ΔΕΗ το pass για το ρεύμα. Ναι. Έχεις εδώ πέρα 5 fast τροφοδοσίας και άλλες 2 για τη μνήμη και 1 για το PL. Χαμός. Χαμός γινότανε. Αλλά πρόσεξε, η τωρινή υλοποίηση της Intel, αυτή τώρα που αναφέρουμε στο άρθρο... Ναι, να γυρίσουμε ξανά στην Intel. Στοχεύει καθαρά για AI software development και ούτω καθεξής. Σωστά. Οπότε, παιδιά, όποιος περίμενε να δει, όπως και εμείς δηλαδή, περιμέναμε να δούμε την καινούρια gaming κάρτα, δεν θα τη δούμε. Δεν έχουμε, ούτε έχει αναφέρει κάτι η Intel, σύμφωνα με τα τελευταία δεδομένα δηλαδή. Αυτά. Απογοητευτήκατε και εσείς και εμείς. Οπότε, back to square one και συνεχίζουμε με τη ζωή μας. Βέβαια, αυτό που περιμέναμε ότι θα συμβεί και τελικά συνέβη, ήταν η Threadripper. Για να πάμε σε λίγο καλύτερη νότα. Πάλι με την AMD έρχονται τα καλά νέα, αλλά προφανώς τα καλά νέα έρχονται με όποιον τα φέρνει. Με ένα ερωτηματικό. Με ένα ερωτηματικό. Αυτό, τα καλά νέα που λες. Ναι, με ένα ερωτηματικό.
Ναι, οκ, σίγουρα. Η AMD λοιπόν επιστρέφει δυναμικά στην αγορά των high-end desktop, το γνωστό HED. Και οι Ryzen Threadripper 9000 έρχονται σε 2 σειρές, έτσι για να μας μπερδέψουν λιγάκι. Κάποτε ερχόντουσαν σε μία σειρά. Ήτανε Ryzen Threadripper, είχες όλα τα μοντέλα, διάλεγες όποιο ήθελες και έφευγες. Τώρα είναι η Ryzen Threadripper 9000 και Ryzen Threadripper 9000 Pro. Η Pro είναι workstation με ECC, καλούδια από το μπουκέτο τεχνολογιών, το AMD Pro. Βεβαίως. Πράγματα γενικότερα. Αλλά εμάς μας ενδιαφέρουν οι high-end desktop, οι οποίοι ναι μεν θα είναι ενδεχομένως και λίγο φτηνότεροι, αλλά θα έχουν και τα περισσότερα features που ενδεχομένως θα ζητήσουμε από ένα high-end επεξεργαστή. Και είναι τούτη εδώ 9960 X, 24 πυρήνες, 48 threads, όμορφα και ωραία, PCI 5, STR5, που σημαίνει υποστήριξη με την υπάρχουσα πλατφόρμα, δεν χρειάζεται να αναβαθμίσεις μητρική. Κάνεις απλά την βγάζεις από την ντουλάπα που μπορεί να είναι αποθηκευμένη, την ξεσκονίζεις πολύ καλά για να μην βραχικυκλώσει τίποτα, φλασάρεις το τελευταίο BIOS, πετάς επάνω τον 9980X, ο οποίος θα ορκιζόμουν ότι υπάρχει και Intel 9980X, αλλά προφανώς επειδή η μνήμη μου είναι πάρα πολύ καλή, το ήξερα από πριν, δεν χρειαζόταν να το ψάξω. 9980X ήταν ένας επεξεργαστής που βγήκε το 18. Ναι. Θυμάται, παιδιά, και τις χρονολογίες, να ξέρετε. Ήταν, ναι, για την πλατφόρμα του H299 αυτός, εάν θυμάμαι. Ναι, πολύ καλά θυμάμαι. Ο οποίος είναι discontinued τώρα. Ήταν ένας 18πύρινος επεξεργαστής, ο οποίος έκανε 2.000 ευρώ τότε. Φανταζόμαστε ότι το ίδιο θα κάνουν και οι Threadripper τώρα. Εν πάση περιπτώσει, 9980X είναι ο high-end με 64 πυρήνες, 128 threads, 256 level 3 cache, δεν έχουν X3D, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Το TDP είναι 350W, η ΔΕΗ πάλι θα είναι φίλη σας. Βεβαίως. Έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Φυσικά και έχουμε ότι είναι Zen 5, ότι αναβαθμίστηκε δοκιμάστηκε αρκετά η Zen 5. Είδαν ότι η Zen 5 είναι αρκετά καλή στο desktop, δεν υπάρχουν προβλήματα, εράτας και όπως τα λένε τα προβλήματα αυτοί οι τρελοί εκεί, οι engineers στον κόσμο, και είπαν ότι τώρα είναι έτοιμοι για high-end desktop, οπότε τους ρίχνουμε στην αγορά. Σε ποια αγορά, Χρήστο? Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Γιατί τι θέλεις, είναι... Ό,τι πετάξεις μέσα σε αυτό το σύστημα το τρώει, το τρώει, το σαφίζει. Τι θες, πόσα virtual machine θα τρέξεις, τι video editing θα κάνεις, πόσα Chrome tabs θα ανοίξεις. Θα σου πω κάτι, το λέγαμε όχι στο προηγούμενο επεισόδιο νομίζω, πριν 2 επεισόδια στο podcast, ότι υπήρχε εποχή όταν είχαν βγει οι πρώτοι Threadripper ή δεύτερης γενιάς. Πες μου τι ήταν το σκηνικό και θα σου πω ποιες από τις δύο ήταν. Θα σου πω, γιατί ήταν οι τιμές τους τόσο καλές που υπήρχαν κάποιοι που θέλανε για gaming σύστημα, θέλανε να φτιάξουν, ρε παιδί μου, ένα gaming σύστημα και λέγανε θα πάω σε Threadripper γιατί το price to performance ήταν, θα το έλεγα, ευνοϊκό για κάποιους. Όταν κάνανε και δουλειά εννοείς με το σύστημα. Μπράβο, όταν κάνανε και όχι για καθαρά gaming, γιατί τότε οι Ryzen επεξεργαστές είχαν τις καλές επιδόσεις, αλλά έβλεπες από δίπλα κάποιους Threadripper και λες, όπα, εδώ με να σπάρω 2 τριγώνια. Έχω και gaming και μπορώ να κάνω software θέλεις, video editing θέλεις, game development θέλεις. Ορίστε, εδώ είσαι. Μπράβο, και game development που θέλει baking, πράγματα, AI, ιστορία, ειδικά τώρα. Ναι, ξεκάθαρα. Οπότε... πιστεύω, δεν μιλάμε καν για τους Pro, δεν χρειάζεται καν να συζητήσουμε. Ναι, η WX τελειώνει το όνομά τους, μπορούμε να σας τους δείξουμε λίγο τη λίστα, αλλά ναι, για συνέχισε. Πιστεύω κάπως θα αξιοποιηθούν οι άνθρωποι που ασχολούνται, ρε παιδί μου, περισσότερο με αυτά τα κομμάτια, που ψάχνουν πολύ λεπτομερώς τεχνολογίες και πώς θα εκμεταλλευτούν καλύτερα τους πόρους του συστήματός τους. Πιστεύω ότι μπορεί να αξίζει. Δεν ξέρω. Αλήθεια, δεν μπορώ να έχω περιστατωμένη άποψη σχετικά με το... Είναι πολύ μικρή αγορά σε κάθε περίπτωση. Ναι. Οπότε αυτή είναι πολύ λίγοι αυτοί οι χρήστες που θα το κάνουν αυτό που λες. Θυμάσαι πάρα πολύ καλά, ήταν η Ryzen δεύτερης γενιάς, 2000 κάτι, οι οποίοι είχαν και
το διακόπτει μέσα από το software του να κλείσουν μερικά cores για να κρατήσουν τους πιο γρήγορους, αυτοί που είναι πιο κοντά στην cache, ώστε να έχουν καλύτερες επιδόσεις στο gaming. Και το θυμάμαι αυτό με τον 290X, 2990WX. Κάτι τέτοιο ήταν ένας, ο μεγαλύτερος threadripper τότε. Δεν έχει σημασία. Αυτοί επίσης θα έχουν οκτακάναλο controller. Άλλο ένα σημαντικό πράγμα για αυτούς που θα βάλουν πολύ μνήμη επάνω. Και PCI Gen 5, 128 lanes. Ό,τι θες κάνε με αυτό. Βάλε 50 TB SSD. Αλλά ναι, είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο. Να προχωρήσουμε, να μου πεις τη Seasonic, να φύγουμε από αυτό, τώρα... να κάνουμε... Ναι, ακριβώς. Θα πάμε στη Seasonic γιατί έρχεται να λύσει το πρόβλημα που μαστίζει, Λουκά μου, τις RTX κάρτες, και τονίζουμε αυτό το πράγμα για τις RTX και όχι τις AMD, διότι δεν είχαμε... Ναι. Όχι, αυτός ήταν όντως ψεύτικος βήχας, αλήθεια. Γιατί δεν είχαμε ποτέ πρόβλημα με τις high-end κάρτες της AMD. Που έχουν κανονικά 8 pin και... Ναι. Βλέπαμε τα προβλήματα, υπήρχαν στις 40-90 και 50-90, λιώνανε καλώδια, γινόταν ένας πανικός, και τώρα έρχεται η Seasonic και τι θέλει να παρουσιάσει, μάλλον παρουσίασε ένα concept, ένα πρωτότυπο το αναφέρει, ένα prototype στην Computex, το οποίο θα ενσωματώνεται πάνω στα καινούργια τροφοδοτικά της. Θα ενσωματώνει τώρα ένα κύκλωμα με κάποιους αισθητήρες και μικροελεγκτές, το οποίο θα ελέγχει στοχευμένα τον κονέκτορα αυτών των 12V2x6 και τους 12V high power connectors. Ναι, γιατί στην ουσία είναι σχετικά ίδιοι. Οπότε, αυτό τώρα τι κάνει? Έχει ορίσει ο κατασκευαστής ένα threshold, ένα όριο θερμοκρασίας και ρεύματος, όπου, γιατί τι συμβαίνει? Αυτό που έχουμε αναφέρει και σε προηγούμενα άρθρα, το έχουμε κάνει και... Ενημερώνουμε τον κόσμο. Ναι. Υπάρχουν διακυμάνσεις μεταξύ της κάρτας με το τροφοδοτικό, όταν είναι σε μεγάλο load. Οπότε, γι' αυτό το λόγο, τέλος πάντων, ανεβάζει η θερμοκρασία μέσα τα pins του καλωδίου, της τροφοδοσίας, και καίγεται, λιώνει. Είτε από τη μεριά της κάρτας, είτε από τη μεριά του τροφοδοτικού. Βέβαια, τις περισσότερες φορές, διόρθωσέ με αν δεν θυμάμαι σωστά, από τη μεριά της κάρτας υπήρχε το πρόβλημα κατά κόρον. Ναι. Δεν είχε δηλαδή... Για πες. Ναι, γιατί συνήθως στην πλευρά του τροφοδοτικού το βάζεις με μεγαλύτερη σιγουριά το καλώδιο και μπαίνει καλά. Από την κάρτα είναι που φλωρεύουμε περισσότεροι και δεν μπορούμε να την πιέσουμε καλά, γιατί φοβόμαστε μη χαλάσει η μπογιά της. Σωστά. Δεν λέω ότι είναι user error κατά ανάγκη, αλλά ναι, για συνέχισε. Ναι, μα και η Seasonic αυτό αναφέρει, ότι ναι, μεν γνωρίζουμε, ρε παιδί μου, ότι μπορεί να μην κουμπώνει καλά το βίσμα στην κάρτα, αλλά κατά βάση τεχνικά υπάρχει και αυτό το πράγμα που αναφέραμε, ότι υπάρχουν διακυμάνσεις μέσα στο ρεύμα που έχει αυτά τα σκαμπανεβάσματα. Και πώς το λύνει? Βάζοντας ένα κύκλωμα, όπως είπαμε, με αισθητήρες και ένα microcontroller. Πιο ακριβά τροφοδοτικά, ναι. Καλά, προφανώς πιο ακριβά τροφοδοτικά, γιατί σκέψου ότι τα ήδη high-end τροφοδοτικά σου έχουν software μέσα που ελέγχεις θερμοκρασίες, κάτι ελέγχεις. Δεν έχει τύχει να το δω, απλά ξέρω ότι υπάρχουν στα premium τροφοδοτικά. Ναι, σε κάτι Asus Thor θυμάμαι, έχεις κανονικά software, βλέπεις voltages, βλέπεις watt, δηλαδή βλέπεις και ampere, οπότε βγαίνουν και τα watt. Ναι. Ωραία, οπότε τώρα τι κάνει αυτό το κυκλωματάκι? Αν ξεπεράσουν οι θερμοκρασίες και το ρεύμα που περνάει ένα προκαθορισμένο όριο που έχει θέσει ο κατασκευαστής, στέλνει μέσω μιας εξωτερικής συσκευής που από ό,τι φαίνεται θα την παρέχει μαζί με το τροφοδοτικό προφανώς. Ή θα είναι μέρος του, παιδί μου, ναι. Ναι, η Seasonic θα σου στέλνει ειδοποίηση, αλλά αυτό το πράγμα θα είναι μόνο αν βρίσκεσαι στον υπολογιστή. Δηλαδή, πρόσεξε, θα έχεις μια εξωτερική συσκευή δίπλα στο PC σου, θα έχεις ναι μεν τον έλεγχο, όπα, εδώ κάτι παίζει, η θερμοκρασία, ας πούμε, στο καλώδιο έχει πάει στο Θεό. Ναι. Αν όμως δεν είσαι αν δεν είσαι στο PC, έχεις αφήσει να κάνει...
Ναι, έχεις αφήσει να κάνει rendering, έχεις αφήσει να κάνει τη δουλειά μόνο του. Πώς θα σε ειδοποιήσει? Δεν μπορεί να σε ειδοποιήσει, οπότε έχει μια μέθοδο fail-safe που κόβει το σύστημα. Κάνει shutdown το σύστημα όλο. Κόβει δηλαδή την τροφοδοσία. Αυτό. Είναι ένας τρόπος. Είναι ένας βίαιος τρόπος. Όμως. Ναι, γιατί κάνεις ένα τύπου μάλλον force shutdown του συστήματος, γιατί σου λέει έχω αυτό το προκαθορισμένο threshold, όριο, οπότε άμα το ξεπεράσει είτε σε θερμοκρασία είτε σε ρεύμα, shutdown. Bam. Σου έχω μια πιο αποτελεσματική έκδοση γιατί, είναι πολύ ενδιαφέρουσα αυτή, μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η λύση. Ναι. Σου έχω μια πιο ενδιαφέρουσα η οποία θα σε εκπλήξει πάρα πολύ. Λοιπόν, δες εδώ τι έκανε ένας άνθρωπος, έβαλε 6 ασφάλειες αυτοκινήτου στο καλώδιο, σε μια ασφαλεοθήκη, και αυτός είναι ίσως ο καλύτερος τρόπος. Δηλαδή, σκάει ασφάλεια, 10 αμπέρ είναι αυτές οι κόκκινες. Πάρτο, 10 αν θυμάμαι αμπέρ. καλά είναι 10, οι κόκκινες είναι 10 αμπέρ. Για κάποιο λόγο την ξέρω αυτή την πληροφορία, μην με ρωτήσεις παραπάνω. Είναι 10 αμπέρ αυτές οι κόκκινες, οπότε σκέψου ότι είναι αρκετές για να την αχθεί μία με λίγο παραπάνω ρεύμα που θα πηγαίνει στην κάρτα. Γιατί, στη GPU μπορεί να πάνε και 40 αμπέρ, αλλά όταν είναι σωστά μοιρασμένα, άμα δεν έχεις κουμπώσει καλά τον κονέκτορα, μπορεί να πάνε περισσότερα αμπέρ σε κάποια ασφάλεια παραπάνω. Οπότε. Μπαμ, όλο. Είναι μια πάρα πολύ καλή μέθοδος αυτή από το video cards που την είδαμε σήμερα. Τέλειο. Αυτά. Κοίταξε να δεις. Θα σου πω τη γνώμη μου και θέλω να μου πεις και εσύ τη δική σου. Ωραία. Γενικά, να το πάρουμε λίγο. Αν εξαιρέσουμε λίγο το φαν της υπόθεσης. Σαν concept είναι ωραίο. Γιατί, δες το λίγο, ας το πάρουμε από πιο πίσω το ζήτημα. Βγήκε η Sony, ναι. Βγήκε η Sony και λέει ότι, παιδιά, όντως να βρούμε έναν έξτρα τρόπο να προστατέψουμε την κάρτα των 2.000, δεν ξέρω κι εγώ πόσο μπορεί να κοστολογηθεί πλέον μια 5090. Γιατί, ναι μεν, αναφέρανε ότι μόλις βγήκε αυτό το καινούριο πρότυπο, 12V high power και το 12 V2x6, όταν βγήκε αυτό το νέο στάνταρ, λέγανε ότι είναι πιο ασφαλές για να συγκρατήσει και να κάνει και να ράνει. Εν τέλει όμως βλέπουμε τα αποτελέσματα. Άρα η Sonic σου προτείνει μια καινούρια λύση. Ναι μεν, έχεις μια παραπάνω ασφάλεια για την κάρτα σου, να γλιτώσει η κάρτα σου από αυτό το πρόβλημα, από αυτό το σφάλμα, αλλά όταν κάνεις force shutdown κατά τη διάρκεια οποιασδήποτε λειτουργίας εκείνη τη στιγμή που είναι πάνω στο σύστημά σου, δεν ξέρεις αν όλα είναι εντάξει, αν όλα κλείσουν σωστά. Ναι. Και κατά πάσα πιθανότητα δεν θα κλείσουν σωστά, ρε παιδί μου. Γιατί ειδικά όταν κάνεις κάποια μεγάλη λειτουργία, όπως κάποιο rendering, εάν σου σβήσει το σύστημα και κρασάρει στη μέση του render, μπορεί να πάρει μαζί του και το αρχείο που έχεις ανοιχτό στο οποιοδήποτε πρόγραμμα. Ναι. Είναι πολλά πράγματα, ναι, ισχύει. Είναι πολλά. Αλλά είναι προς τη σωστή κατεύθυνση αυτό. Δηλαδή είναι καλό. Μ' αρέσει που το έχουν ενσωματώσει. Δείξαν ότι το έχουν ενσωματώσει επάνω στο τροφοδοτικό και πιθανόν θα μπορείς να το βλέπεις εσύ με κάποιο USB pass-through, όπως γίνεται με τα τροφοδοτικά της Asus που είπαμε νωρίτερα. Μέχρι εκεί. Μετά είναι και η σωστή εκπαίδευση και ενημέρωση του χρήστη να συνδέσει σωστά το pin, τον connector στην κάρτα επάνω, για να μην έχει τέτοια προβλήματα. Γιατί ο connector αυτός καθ' αυτός δεν έχει, σαν κατασκευή, δεν έχει αλλάξει από τον 8 pin, από την άποψη ότι μπορεί να μεταφέρει το wattage. Αν συνδεθεί σωστά, είναι πολύ πιο δύσκολο να συνδεθεί σωστά. Η 5070 που έχω εκεί πίσω δεν συνδέεται πολύ εύκολα. Θέλει να πρέπει να το δεις πολύ καλά. Αλλιώς όντως θα μείνει λίγο και τα sense pins, άμα δεν κουμπίσουν, δεν κάτσουν καλά, θα έχεις θέμα με τα power pins. Οπότε φαντάσου λίγο τώρα ότι ναι μεν περιμένουμε σίγουρο ότι η τιμή αυτών των τροφοδοτικών θα είναι πολύ premium, αλλά ρε εσύ, όταν θέλεις να πάρεις μία 50-90 και να κάνεις αυτές τις δουλειές που θέλεις να κάνεις, ρε εσύ δεν θα πας να πάρεις ένα φθηνό τροφοδοτικό. Είναι σαν αυτούς που λένε, ξέρω εγώ, τώρα τέλος πάντων. iPhone χωρίς κάρτα. Ναι. Λοιπόν. Εγώ τουλάχιστον δεν έχω κάρτα, λέει. Αλλά δεν έχω και iPhone. Να το.
Όχι, δεν πρέπει να ανοίξουμε τσακωμούς. Όχι. Να αναφέρουμε επίσης ότι ναι, μεν αυτό είναι ένα prototype τώρα που ετοιμάζει η Seasonic, αλλά θέλει να το ολοκληρώσει μέχρι το τέλος αυτού του έτους για να βγει στην αγορά, να ξεκινήσει το production, βασικά να ξεκινήσουν οι πωλήσεις μέσα στο πρώτο τρίμηνο του 2026. Οπότε περιμένουμε να δούμε και φαντάζομαι ότι θα το αναπτύξουν ακόμα παραπάνω και προφανώς θα έχουν λάβει προφανώς θα έχουν λάβει υπόψη τους αυτά τα θέματα που συζητάμε τώρα. Δηλαδή δεν γίνεται, θα κάνεις ένα force shutdown, τι θα συμβεί, κατάλαβες αυτό? Ναι. Είναι λίγο άγνωστο αυτό. Εμένα πάντως μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η πρόταση. Τι άλλο σου φάνηκε ενδιαφέρον? Εμένα μου φάνηκε η Silverstone. Δεν ξέρω για σένα, εμένα μου φάνηκε η Silverstone. Λοιπόν, η Silverstone μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρουσα. Λοιπόν, κοίτα, Nostalgia Effect. Ήρθε και μας χτύπησε στην Computex. Η Silverstone έβγαλε το FLP02, ένα full tower beige case μετά από 30 χρόνια. Αχ, τέλειο. Και με λειτουργίες και αισθητική που θα αγαπήσουν οι παλιοί αλλά και οι καινούργοι PC Builder, τώρα ανάλογα τον καθένα. Retro design με σύγχρονη τεχνολογία και η θριαμβευτική επιστροφή των drive των 5,25 inch. Τα βλέπουμε εδώ πέρα, 5,25 inch. Λοιπόν, ας τα πάρουμε από την αρχή. Ναι, όποιοι μας ακούν, ας πούμε, από τα ψηφιακά κυκλώματα του Spotify, πρέπει οπωσδήποτε να μπουν να διαβάσουν το άρθρο για να βλέπουν και τις εικόνες. Δεν ξέρω για σένα, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το retro style, vintage και εγώ δεν ξέρω τι, με επιστροφή 5,25 drive. Τώρα, Χρήστο, που θα χρησιμοποιήσεις μάλλον 5,25 drive, σταμάτα. Σταμάτα, αλλά όμως όντως που θα τα χρησιμοποιήσει τα 5.25, εδώ μας δείχνει η αγαπητή Silverstone αυτό το bay που έχει βάλει μπροστά σε ένα από αυτά τα 5.25, γιατί έχει 4 όπως τα high-end κουτιά που είχαν 4, αλλά είχαν και ένα floppy το οποίο εδώ δεν υπάρχει, γιατί τι να το κάνεις θα μου πεις. Αυτό το ένα 5.25 λοιπόν το έχει κρατήσει για ένα πανελάκι το οποίο έχει το μπουτόν το on-off, διακόπτη που απενεργοποιεί το κουμπάκι του on-off και έχει και ένα κουμπάκι turbo το οποίο είναι στην ουσία ένας fan controller, για να το κάνουμε αυτό το spoiler από εδώ. Οπότε στην ουσία πατώντας το turbo κάποτε άλλαζε στον bus του επεξεργαστή από 66 το πήγαινε στα 133 MHz, ενώ τώρα είναι fan controller, οπότε πατάς turbo και οι ανεμιστήρες περιστρέφονται σαν διαολεμένοι στο 100%. Ρε, δεν ξέρω. Το θέλω, πάρτε το μου δώρο. Είναι καταπληκτικό. Έχει πράγματα που δεν είχαν άλλα κουτιά, όπως cutout για τη μητρική, όπως βλέπουμε εδώ στο βίντεο. Και επίσης η vintage εμφάνιση, μη σας ξεγελάει δηλαδή, παίρνει μητρικές ATX, micro ATX, mini ITX που είναι οι πιο μικρές ακόμα. Παίρνει και τις SEB, τις SSI SEB που είναι λίγο πιο φαρδιές από τις EATX. Και μπορεί να φιλοξενήσει και μεγάλες κάρτες γραφικών, ενώ έχει και υποστήριξη, έχει και bracket anti-sag bracket για την κάρτα, φαίνεται λιγάκι σε αυτή τη φωτογραφία. Τέλειο. Είναι πραγματικά ένα από τα πολύ ωραία κουτιά. Έχει μέχρι και να βάλεις την GPU όρθια, βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο θα χωρέσει σε 3 slot η κάρτα εκεί πέρα. Και τώρα θέλω να μου πεις λοιπόν πότε πήρες τελευταία φορά case χωρίς 525, γιατί αυτό είναι το ζήτημα. Μπράβο. Αρχικά, πες όμως και την τιμή και θα προχωρήσουμε μετά. Πες την τιμή και διαθεσιμότητα. $220 είναι η προτινόμενη που θα είναι στη ΣΥΠΑ, ίσως 2.35, 2.40, 2.50 και βάλε στην Ελλάδα. Για αντίστοιχα κουτιά, είναι από τα πιο μοναδικά κουτιά που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, νομίζω εκεί έξω, και λόγω χρώματος αλλά και αισθητικής, που άλλα των 200 ευρώ και των 250 ευρώ δεν είναι τόσο όμορφα. Για μένα δηλαδή, ανάλογα για κάποιον άλλον μπορεί να είναι κάτι εσχρό, ξέρω εγώ, δεν το συζητάμε. Αλλά ναι, κάπου εκεί στα 2.20. Και οι υδροψήξεις παίρνει, να το πω και αυτό, συγγνώμη. Είναι πολύ ωραίο. Εμένα λοιπόν, θα το πάρω διαφορετικά αυτή την ερώτηση. Το case που είχα χρησιμοποιήσει, το πρώτο μάλλον που χρησιμοποιούσα στο παλιό PC, ήταν το Cooler Master HAF 932, φίλε. 932, που είχε 525 bay και είχε και κουμπάκι που έκανες τους ανεμιστήρες, δηλαδή τον ανέβαζες. Είχε αυτόν τον μεγάλο ανεμιστήρα. Τον έφτανες, μιλάμε, απογείωση. Αχ,
Αχ, τι ωραίο πράγμα. Ναι. Τι ωραίο πράγμα. High-low, πω, τι ωραία κουτιά. Μετά από αυτό εντωμεταξύ, είχα κάνει το PC test bench και δεν είχα κουτί. Καλό αυτό. Το καλύτερο. Και τώρα είναι αυτό το κουτί που χρησιμοποιώ αυτή τη στιγμή, που είναι το Cooler Master MC500. MC500. Okay. MC500 ήταν, ναι. Πέρασε, ναι, δηλαδή στην ουσία είχες από τα καλύτερα 525 cases εκεί έξω. Και ήταν ίσως από τα τελευταία καλά που βγήκαν. Ναι. Για μένα ήταν το Masterbox 5 το πρώτο που δεν είχε και το προηγούμενο ήταν ένα Elite 430 που έκανε νομίζω 45-50 ευρώ το 2009 που το πήρα. Είχε έναν μοναδικό, νομίζω 120 mm μπροστά. Ναι. Μπλε ανεμιστήρα, είχε μπλε LED. Ένα μπλε LED. Πρόσεξε, ένας ανεμιστήρας είχε ένα μπλε LED. Οπότε φώτιζε πολύ στη μια του γωνία και στο υπόλοιπο ήταν νεκρός. Δεν υπήρχε τίποτα. Τι υπέροχες εποχές. Και ήταν διάφανος ο ανεμιστήρας. Τι ωραία πράγματα τότε. Κάπου τον έχω ακόμα αυτόν. Ναι, ήταν πάρα πολύ ωραία. Και το κουμπί κάτω ήταν σαν να πιέζεις, ξέρω εγώ, κάτι μέσα από νερό. Κουνιόταν το κουμπί από μόνο του. Δεν χρειαζόταν να το πατήσεις κατά ανάγκη. Μπορεί να πατήσεις reset κατά λάθος, ας πούμε. Το είχα κάνει πολλές φορές. Και στο half ο μπροστινός ανεμιστήρας ήταν κόκκινος. Ήταν κόκκινος. Ναι, ο μπροστινός ήταν ή ο πλαϊνός? Ο μπροστινός ήταν, γιατί το θυμάμαι. Σίγουρα. Πω, τι ωραία πράγματα. Και φώτιζε από τη γρίλια του, έτσι το κόκκινο. Ήταν ωραία κουτιά. Αυτά με το nostalgia. Φεύγουμε πιο γρήγορα. Ναι. Θα τα έδινα πάντως. Λοιπόν. Θα τα έδινα τα λεφτά για το κουτί αυτό. Νομίζω και εγώ. Θα τα έδινα όντως. Και εγώ. Gigabyte και ολοκληρωμένες λύσεις AI στην Computex. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε εντάχει μερικές από τις ανακοινώσεις της Gigabyte, τις οποίες μας έστειλε courtesy of Gigabyte. Το Aorus RTX 5090 AI Box, αυτό το τεράστιο όνομα, έχει ένα πολύ μικρό casing με μια σχετικά μεγάλη 5090 στο εσωτερικό, η οποία είναι αερόψυχτη ή και υδρόψυχτη, ανάλογα τώρα τη γενιά. Ναι. Είχαμε δηλαδή, θέλω να πω, 2080 Ti που ήταν υδρόψυχτες, είχαμε κάποιες άλλες που ήταν αερόψυχτες, αλλά νομίζω το συγκεκριμένο gaming box είναι αερόψυχτο, αν δεν κάνω τραγικό λάθος. Είναι gaming κουτί, ναι, το οποίο είναι εξωτερικό κουτί για αυτούς που θέλουν να κουβαλάνε όχι το desktop μαζί τους, αλλά μόνο την κάρτα του desktop τους και να ταξιδεύουν μαζί με το compact laptop τους. Thunderbolt 5, Blackwell GPU, σίγουρα μιλάμε για μια αρκετά γρήγορη GPU για να την έχεις με Thunderbolt connection και πάλι θα χάσεις κάποιες επιδόσεις, αλλά λόγω του ότι είναι Thunderbolt 5 κάποιες επιδόσεις θα τις πάρεις πίσω. Τώρα τι Thunderbolt 5 laptop μπορεί να βρει στην αγορά, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Έδειξε επίσης και δεν ξέρω αν έχεις να πεις κάτι για το box, νομίζω είναι το πιο ενδιαφέρον από όλα αυτά που μπορείς και καλά να αγοράσεις και να πάρεις πιο άμεσα. Ναι, υπό αυτές τις συνθήκες, ναι, αλλά όχι. Ναι και όχι. Yes, but no. Yes, but no. Να πούμε μετά, θα σε ρωτήσω μετά αν είναι πρακτικό αυτό. Πριν πάμε σε αυτό, να πω για το AI Top Atom, το οποίο είναι το Compact AI Supercomputer, το οποίο στην ουσία άνοιξε την αγορά η Nvidia και έδωσε το GB10, το Grace, το Blackwell Super Chip, όπως το λέει, σε περισσότερους κατασκευαστές. Η Supermicro θα είναι μία που θα βγάλει ένα αντίστοιχο. Η Asus νομίζω έχει κάτι στα σκαριά και η Gigabyte το έδειξε. Και όλας είναι ένα μικρούλι συστηματάκι με AI δυνατότητες. Blackwell GPU και έναν Grace CPU επάνω. Αυτή είναι η βάση του. 405 δισεκατομμύρια παραμέτρους μπορεί να τρέξει, τόσο μεγάλα μοντέλα δηλαδή. Και μετά κάποια monitor, gaming monitor, ένα AI λογισμικό, το οποίο μπορείς να το τρέξεις σε συμβατό ή και ασύμβατο hardware, από ό,τι διάβασα, το AI Top Utility 4.0, και το οποίο στην ουσία μπορεί να φορτώσει τα μοντέλα σου και να τα τρέξεις τοπικά στο hardware σου, και αυτό πάρα πολύ καλό και το κάνει πιο εύκολο έτσι. Ναι. Και αυτά τα gaming monitor που αναφέρουμε που είναι στα 4K 160 Hz με AI λειτουργίες έως 500 Hz, γιατί προφανώς θα τα δεις όλα. Και πες μου τώρα εσύ αν θα έπαιρνες το RTX 5090 AI Box.
Λοιπόν, κοίταξε να δεις, Λουκά. Αν τα λεφτά δεν ήταν το πρόβλημα. Το είχαμε πει και την προηγούμενη φορά που μιλάγαμε για τα laptop, τα gaming laptop. Ρε εσύ. Δηλαδή, αν είναι να πάρω laptop, να κουβαλάω... Όχι, δεν το λέγαμε για το laptop. Το λέγαμε για τις Asus, το καινούριο το Nook. Το Nook. Ρε εσύ. Άμα είναι να πρέπει να κουβαλάω το laptop μου, να βάλω external GPU Thunderbolt 5, καλά, πραγματικά είναι αυτό που είπες, γιατί άμα βρεις laptop με Thunderbolt 5, οκ, το πήρες, θες να παίξεις και games, ρε εσύ, να παίξεις πού? Στην οθόνη του laptop θα πρέπει να κουβαλήσεις και οθόνη μαζί. Στην οθόνη του laptop θα παίξεις, γιατί θα επιστρέφει, ναι. Στην οθόνη του laptop θα έχεις μια γκουμούτσα, ένα κουτί με 40-90 μέσα, υδρόψυκτη, μάλλον μια αερόψυκτη. Έχεις γράψει, ναι, οκ. Όχι, ναι, είναι 50-90, έχω γράψει ότι είναι μια σημαντική αναβάθμιση από την 40-90, γιατί προφανώς η Gigabyte δεν είχε βγάλει από πρόπερση ή πέρυσι 40-90 box. Κλαίω. Η Razer έχει ένα τέτοιο laptop Thunderbolt 5, διαβάζω, δεν βλέπω άλλο να έχει, οπότε αυτά. Θα βγούνε, αλλά ρε εσύ, γιατί να το κάνεις αυτό? Τι θες να κουβαλάς? Πάρε PC και κάτσε σπίτι σου να παίξεις. Κάτσε σπίτι σου, μην ταξιδεύεις. Κράζουμε τώρα τον κόσμο που μπορεί όντως να το κάνει αυτό. Επειδή να παίρνει το κουτάκι, να παίρνει το λάπτοπ, μια βαλίτσα, ταξιδεύει. Ξεκάθαρα, θες μια βαλίτσα πληρωμένη 80 ευρώ στο αεροπλάνο μόνο για το λάπτοπ. Διαφωνώ. Ωραία. Όμως, εδώ που θέλουμε να σταθούμε και έτσι περνάμε στο επόμενο θέμα είναι ότι ανακοίνωσε η Gigabyte, όπως ανέφερες, τα καινούρια monitors με ρυθμό ανανέωσης 500 Hz. Όποιοι μας παρακολουθούν και είναι console gamers, απλά φύγετε. Απλά θα εκνευριστείτε. Άστο. Θα βγούνε με τους πυρσούς να μας κυνηγάνε. Γιατί τι έκανε τώρα? Ένα δευτερόλεπτο να πω ότι το 5090 το AI Box που είπαμε είναι υδρόψυχτο και κρατάει την υδρόψυχτη φύση από τον 2080 Ti μέχρι και σήμερα. Οπότε έχει μια υδρόψυξη μέσα του. Αυτό ήθελα να πω. Απλά για να το βγάλω από μέσα μου, μη μας πούνε τίποτα. Γιατί δεν το ανέφερες? Waterforce θα λέγεται το κύκλωμα. Ναι. Ωραία. Έτσι το αναφέρει και η Gigabyte. Λοιπόν, η Asus τώρα... μπράβο. Έτσι θα είναι. Η Asus τώρα, τι έκανε αυτό το τέρας? Ανακοίνωσε την καινούρια οθόνη, η οποία λέγεται, αυτός ο σιδηρόδρομος που όσοι μας βλέπουν από το YouTube θα το βλέπουν μπροστά τους, όσοι μας ακούν από το Spotify, ονομάζεται Strix Ace XG248 QSG. Είναι κάποιος να χτύπησε πάνω στο keyboard. Μπράβο. Με το κεφάλι. Λοιπόν, η οποία είναι εντάχει Full HD, το είδος του πάνελ είναι Super TN. Και γιατί το λέμε αυτό? Γιατί το Super TN το διαφημίζει έτσι η Asus, ότι έχει τρομερά χαμηλό latency. Ναι. Δηλαδή φτάνει τα 0,1 response time έχει, αλλά πολύ χαμηλό input lag, είναι στα 0,8 millisecond. Πόσο πιο κάτω να πέσει? Πόσο πιο κάτω? Μα το λέει Asus, ρε παιδιά, τι να κάνω, προσπαθώ να το ρίξω κι άλλο. Ναι. Έχει ρυθμό ανανέωσης στα 600, ακούστε καλά, 600 Hz και με ένα overclock, γιατί προφανώς και θα κάνετε overclock σε μια οθόνη που έχει 600 Hz, παίρνετε 10 Hz παραπάνω. Πάρτο. Αυτό είναι. Και δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο, περνάμε στο επόμενο. Ναι. 610 Hz, η οθόνη προορίζεται καθαρά για την e-sports σκηνή, για επαγγελματίες του χώρου. Ναι, άμα δεν βγάζει λεφτά δεν δίνει λεφτά. Έχει κάποιες έτσι, βασικά τις τεχνολογίες που ενσωματώνει είναι ultra... Δεν μας ενδιαφέρουν, όλα τα έχει, μια χαρά είναι η οθόνη, δεν το συζητάμε, έχει freezing, ναι. Πες τα. Εντάξει, freezing, G-Sync, όχι, συγγνώμη, περίμενε. Freezing Premium. Όχι το απλό. Όχι freezing απλό, όχι αυτό που ήξερες εσύ στη γενιά τη δικιά σου. Back in my day. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν,
Extreme Low Motion Blue 2. Τώρα όλα αυτά για να μειώσει τη θολούρα της κίνησης. Εγώ θέλω να κάνω μια απλή ερώτηση. Για κάντε. Που όντως, έτσι, υπάρχει... όσοι ασχολούνται με τα επαγγελματικά με τα e-sports θα αξιοποιήσουν αυτή την οθόνη και αυτές τις οθόνες. Γιατί πρόσεξε, δεν είναι η πρώτη φορά προφανώς που βλέπουμε ένα τέτοιο νούμερο. Γιατί οι προηγούμενες υλοποιήσεις, νομίζω η MSI είχε βγάλει μια οθόνη 500 Hz που δεν ήταν... Όχι. Πριν από λίγο είπαμε και μια Gigabyte, αλλά πιο πίσω υπήρχε και μια πάλι Asus, αλλά και μια MSI που έδειχνε 320, 400, κάτι τέτοιο. Όχι, πάνω από 400. Τέλος πάντων, 520 ενδεχομένως ήταν Asus αυτή στα 520. Λοιπόν, ποιος θα τη χρησιμοποιήσει ρε εσύ, πού θα φτάσουν τα χέρια. Δηλαδή, ακόμα Counter-Strike, πόσο φτάνουνε, πόσα FPS φτάνουνε. Αλήθεια, αν μας ακούει κάποιος που παίζει όντως επαγγελματικά, να μας το γράψει. Ναι. Να δούμε κι εμείς ρε παιδί μου ότι όντως έχει αγοραστικό κοινό, έχουν αγοραστικό κοινό αυτού του είδους, αυτή η κατηγορία monitor. Γιατί ξεκινάνε και βγαίνουν περισσότερες έτσι. Ναι. Δηλαδή παίζεις με 300 frames σε CSGO, αλλά οκ. Τα 600 πού θα τα καταλάβεις. Πού θα τα βρεις. Δεν ξέρω. Είπαμε, άμα μας βλέπουν ή μας ακούνε console gamers, τελείως θα βγάλουν τα τραβάνε τα μαλλιά τους. Οπότε πόσα είναι τα hertz που λες no more than that και no less than that. Εγώ προσωπικά. Ναι. Θα με βρίζουν, θα μας κλείσουν την εκπομπή. Πες εκεί που είναι η χρυσή τομή σου ρε παιδί μου. Ότι... 155, 166 Hz. Εκεί. Αυτό είναι. Σούπερ, τέλεια. Και εγώ κάπου εκεί είμαι και εκεί θα μείνω. Γιατί, εντάξει, ούτε καν 240, ούτε καν. Όχι. Ακραίο, για μένα ακραίο είναι το 240. Υπόψη ότι αυξάνεις και το wattage στο idle της GPU σου όταν έχεις πολύ ψηλότερα hertz στο monitor. Ακόμα και να κάθεται όταν δεν έχεις αυτά τα δυναμικά. Οπότε είχαμε πει σε προηγούμενα επεισόδια για τις idle καταναλώσεις καρτών της Nvidia. Όλος τυχαίως και κάποιες AMD που τις άφηνε στο desktop και έκανε 40 W. Και η Intel βέβαια, έτσι, μην βγάλουμε και την Intel απ' έξω. Ωραίο θερμοκρασίες. Ναι, για πες. Για πολύ λίγους και ίσως για κανέναν. Θερμοκρασίες όμως τα ανεβάζει πολύ. GPU μιλάμε με αυτό το πράγμα, θα κάνεις και ένα κλακ, το G-Sync ή το FreeSync, τελείωσε. Θα κατεβάζεις και το air condition κάνα 2 βαθμούς για να κοντράρει. Αλλά, Λουκά, τι έρχεται για να αντιμετωπίσει τη ζέστη, αλλά όχι στις κάρτες γραφικών, στα CPU. Έρχεται, φίλε, η Noctua. Για μένα αυτό ήταν το αγαπημένο μου νέο, πραγματικά. Γιατί η Noctua φέρνει τρία νέα all-in-one υδρόψυκτα μοντελάκια, μπράβο. Λοιπόν, χρόνια έλεγε ο κόσμος γιατί δεν βλέπουμε υδροψύχεις από την Noctua. Το θυμάμαι πάρα πολύ καλά και είχε βγει η ίδια εταιρεία και έλεγε ότι δεν θέλουμε να μπούμε σε αυτά τα χωράφια, διότι θέλουμε να τελειοποιήσουμε το air cooling. Και ήταν απολύτως σεβαστό. Αλλά βλέπουμε τώρα ότι κάνει λίγο κάνει την αρχή και ξεκινάει με 3 μοντέλα, όπως ανέφερες, σε 3 δηλαδή διαστάσεις, το οποίο έρχεται σε 240, πούντο, 240, 360 και 420. Πολύ ωραίο μέγεθος, για πολύ συγκεκριμένα κουτιά του 420, αλλά είναι perfect. Ναι. Τριπλού ανεμιστήρα, διπλού και πάει λέγοντας. Τώρα, οι διαφορές, οι ιδιαιτερότητες μάλλον σε αυτά τα συστήματα είναι στην αντλία, που έχει υιοθετήσει της Asetec, πώς λέγεται, κάτσε να το θυμηθώ. Ναι. Η G8V2, που παρεπιπτόντως η ίδια αντλία την βρίσκουμε και στην υδρόψυξη της Asus, την Ryujin. Αυτό, ναι. Ryujin 3 νομίζω λέγεται. Ναι. Στο μακρινάρι. Βέβαια, τώρα η Noctua έχει αναπτύξει ένα δικό της σύστημα, βασισμένο σε αυτή την πλατφόρμα. Ένα σύστημα ηχομόνωσης, μπράβο, χωρισμένο που είναι σε 3 στρώματα. Καθώς και μια ειδική σχεδίαση, πώς το έχουμε γράψει, για την απόσβεση των κραδασμών. Ναι. Γιατί το μοτοράκι που είναι στο CPU block επάνω παράγει κάποιες μικροδονήσεις, οι οποίες μπορεί να μεταφέρονται, να συντονίζουν με κάποιο μέταλλο ή με τους σωλήνες, με το κουτί και να ακούγεται κάτι, ένας βόμβος.
Μπράβο, γιατί γενικότερα κατά βάση το πρόβλημα σε εισαγωγικά που είχαν οι υδροψύξεις έναντι των αεροψύκτρων, Χριστέ μου, ναι. Ήταν ο θόρυβος στην αντλία. Γιατί, έχεις το ψυγείο με τους ανεμιστήρες, αλλά δεν είχες τόσο θόρυβο εκεί. Ο main θόρυβος που αντιμετώπιζαν σχεδόν όλες οι υδροψύξεις ήταν εκεί, ήταν πάνω στην αντλία, πάνω στο σουπιγιού. Ναι, αλλά εξαιρέσεις τους ανεμιστήρες βέβαια, ναι, εννοείται. Ναι, ακριβώς. Οπότε τώρα η Noctua έρχεται με αυτό το σύστημα να το αντιμετωπίσει. Και να το τελειοποιήσει κιόλας. Ναι. Αυτό σχετικά με τις υδροψύξεις. Δεν γνωρίζουμε τιμές ακόμα, τίποτα. Όχι. Ακόμα δεν έχει ανακοινωθεί και το πλάνο κυκλοφορίας είναι για το πρώτο τρίμηνο του 2026. Πολλά θα γίνει το πρώτο τρίμηνο του 2026. Ναι. Επίσης, να προσθέσουμε, το έχουμε γράψει και στο άρθρο, ότι αυτές οι υδροψύξεις έρχονται με τους ανεμιστήρες τους καινούριους, τους premium, NF-α14X25G2, 14 και 12 αντίστοιχα. Η συγκεκριμένη είναι από την high-end κατηγορία των ανεμιστήρων που έχει η εταιρεία. Πάρα πολύ καλή. Κοστίζουν πολλά. Ναι, λογικά, αλλά, παιδιά, είναι άμα θέλετε ένα πολύ αξιόπιστο σύστημα, τα ξέρετε, εννοείται, Noctua είναι εγγύηση. Οπότε περιμένουμε να είναι εγγύηση και στο κομμάτι των υδροψύξεων μετά από λίγο διάστημα. Πάμε στο επόμενο. Ναι. Λοιπόν, φύγαμε για το Hightech 50. Ήταν ένα από τα μικρά κουτάκια, εντυπωσιακά θα λέγαμε, γιατί είναι λίγο πιο διαφορετικά. Είναι σαν ένα μικρό παιχνιδάκι που θα το έπαιρνες από ένα παιχνίδι με το γάντζο. Έτσι όμορφο. Ναι, ή θα θύμιζε αυτό που είπαμε νωρίτερα με το τροχόσπιτο στη δεκαετία του 60. Έτσι στρογγυλό, σαν μια κάψουλα. Έχει και ένα πολύ όμορφο cute κάλυμα για το τροφοδοτικό και έχει ένα τεράστιο κυρτό παράθυρο. Το παρουσίασε λοιπόν αυτό στην Computex, το H50, το οποίο ξεχωρίζει για τη μοντέρνα του σχεδίαση και τα παιχνιδιάρικα χρώματα, όπως γράψαμε έτσι. Πολύ φάνταστα, πολύ μ' άρεσε αυτό. Έρχεται στο H50 και το H50R που είναι κατασκευασμένο από ατσάλι 1 mm, ενώ υποστηρίζει έως και 10 ανεμιστήρες και 360 mm υδροψύξεις, radiators στην ουσία, και ρυθμιζόμενα πλαϊνά πάνελ. Και τα πλαϊνά πάνελ είναι μες. Το πλαϊνό πάνελ δεν είναι μες όλο. Ναι. Έχει cherry ροζ χρώμα, κόκκινο strawberry milk, mauve taro milk και πράσινο matcha milk. Μιλάμε η παιχνιδιάρικη νότα στο μέγιστο. Στο 100%. Matcha milk. Matcha milk. Αυτό είναι λίγο 2000 το στρογγυλεμένο τέτοιο. Θυμίζει κάτι iMac, θυμίζει πράγματα. Μπράβο. Ναι. Θυμίζει κάτι Silverstone κουτιά μικρά, τα θυμάσαι. Όχι, Bitfinex, συγγνώμη. Bitfinex, μπράβο. Ναι. Ορίστε, τα Bitfinex τα θυμίζει. Πες μου τώρα εσένα, αν θα σου έκανε κλικ ένα τέτοιο case, εμένα μου άρεσε βασικά στην αισθητική σου, είναι αυτό το σημαντικό. Κοίτα, όχι. Είναι πολύ καμπυλωτό, δηλαδή, όντως. Είναι, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ το mauve. Το μοβάκι είναι Δεν ωραίο. ξέρω γιατί. Το μοβάκι πρέπει να είναι το strawberry milk, σωστά, ή το taro. Όχι, συγγνώμη, το taro το milk. taro, ναι. Το taro, ναι. Πολύ ωραίο αυτό, είναι πολύ ωραίο. Και το κοκκινάκι είναι ωραίο, αλλά πολύ, το μοβάκι είναι... πολύ compact και φαίνεται ότι θα έχει και, πώς το λένε, καλό cable management, θα μπορείς να κάνεις. Έχει πολύ χώρο. Ναι. Πράγματι, ναι. Και έχει και cutout για τη μητρική, cutout για το τροφοδοτικό, μικρά εδώ πέρα velcro zips για να δέσει τα καλώδια, σημεία να περάσει τα καλώδια μπροστά, δυνατότητα να βάλεις 360 mm στο πλάι όπως σε κάτι Lian Li κάποτε, πίσω χώρο για ανεμιστήρα. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα η προσέγγιση εδώ πέρα και θέλω να δω πάρα πολύ ένα build σε αυτό το σύστημα. Το διάτριτο, το πλαϊνό, το τυφλό θα είναι πάρα πολύ ωραίο και θα σε κάνει να φτιάξεις και τα καλώδια σου καλύτερα. Ισχύει. Και εδώ θα ταιριάζει πάρα πολύ αυτή η low profile που λέγαμε τη Zotac. Ναι, θα ταιριάζει γιατί είναι μικρό σε διαστάσεις το case αυτό γενικότερα. Ναι. Βέβαια δεν έχει κάτι εξωπραγματικό, αλλά είναι design του. Είναι όλο το design. Όλα είναι στο design του. Tempered Glass πάχους 4 χιλιοστών επίσης. Δεν ξέρουμε πότε θα κυκλοφορήσει, νομίζω ότι είπανε, αλλά δεν το έγραψα. 150, το καλοκαίρι του 2025.
Από 120 και $150 για το Air και το Non-Air. Δηλαδή το Air θα κοστίζει ένα τσάκ λιγότερο γιατί θα είναι micro μέσα στο πάνελ και $150. Ναι. Ωραίο κουτάκι. Είναι ένα από τα ωραία κουτάκια. Θες να μου πεις τώρα τι άλλο είναι ωραίο? Πολύ ωραίο είναι επίσης. Αυτό θα μπορούσε να το πάρεις. Δεν θα πάρεις το 5090 AI το box, αλλά το MSI θα το πάρεις. Για πες. Για πες μας τώρα, Χριστό. Να το πάρεις. Λοιπόν, θα σου πω. Ακόμα ένα πράγμα γενικά που είδαμε το στην πρόβλημα. Computex. Ναι, είναι ωραία. Λοιπόν, έχουμε την MSI που παρουσίασε το καινούργιο Claw, το gaming, την καινούργια προσθήκη στη gaming, στη handheld κατηγορία της. Αυτή τη φορά με τον καινούργιο Ryzen Z2 Extreme. Ωραία. Πολύ ωραία. Είναι η πρώτη φορά που η MSI πηγαίνει στην AMD για τον επεξεργαστή της. Τα χαρακτηριστικά της, βασικά εμένα μου αρέσει το πράσινο χρώμα, αυτή η υλοποίηση μου άρεσε πολύ. Θα βγουν σε 2 εκδόσεις, λευκή και πράσινη. Πολύ ωραίο. Γενικά, επειδή η MSI, το Claw 8 AI Plus, το μοντέλο με την Intel έκδοση, ήταν αρκετά δυνατό και ήταν από τις top επιλογές. Γενικότερα το διαφημίζανε πάρα πολύ για τις δυνατότητες που είχε και ήταν πολύ ψηλά, κόντραρε πολύ το Ally X που έχουμε δει. Το οποίο Ally X έρχεται τώρα, βασικά όχι, η καινούργια κονσόλα που είχαμε γράψει, της Asus, έρχεται με Ryzen Z2 Extreme. Τώρα, έχουμε κάποιες διαφορές στα specs συγκριτικά με το αδερφάκι της με Intel. Που είναι, μιλάμε για Ryzen Z2 Extreme με μια Radeon 890 για τα γραφικά. Και τώρα η πρώτη διαφορά που παρατηρούμε είναι στη μνήμη. Αυτή τη φορά έχουμε 24 GB LPDDR5X, ενώ στο Claw 8 AI Plus είχαμε 32. Και επίσης η άλλη μια διαφορά, για να το φτάσω λίγο εκεί, είναι στο Wi-Fi, που η Intel έκδοση ερχόταν με Wi-Fi 7, ενώ σε αυτή την εκδοχή έχουμε Wi-Fi 6E. Τώρα θα μου πεις σιγά τις διαφορές, αλλά αν υπολογίσεις ότι είναι ο μόνος τρόπος σύνδεσής του με το ίντερνετ, ναι, εντάξει, ίσως και να είναι σημαντικό, αλλά ναι, μικρή διαφορά ρεαλιστικά για μια τέτοια συσκευή. Ναι. Το πάνελ του είναι Full HD 8 inch 120 Hz. Και όχι 600. Ναι. Αυτά είναι τα normal επίπεδα, έτσι. Και στα 500 nit. Στα 500 nit σωστά. Έχουμε έναν M2 SSD και μπορείς να κάνεις επέκταση της χωρητικότητας με μια microSD που μπορεί να φτάσει και το αναφέρει. Δεν θυμάμαι αν όχι, νομίζω δεν το είχε αναφέρει ναι, ενδεχομένως να φτάνει στο max που μπορεί να είναι 2 TB ή όσο 2 είναι... TB θα έλεγα. Ναι. Ή 1 ή 2 TB θα έλεγα. Κατά πάσα πιθανότητα. Έχουμε 2 USB 4 θύρες που υποστηρίζουν Thunderbolt 4, Bluetooth 5.3 όπως είπαμε και Wi-Fi 6. Και η μπαταρία του είναι ακριβώς ίδια με αυτό το μοντέλο που ξέρουμε μέχρι στιγμής. Τώρα, αν θα το έπαιρνα εγώ, η αλήθεια είναι ότι αν είναι για μένα αυτές οι κονσόλες παίζει πάρα πολύ το θέμα της εργονομίας. Άμα στο χέρι σου είναι εντάξει. Όντως. Γιατί εγώ που είχα δοκιμάσει, το έχουμε ξαναπεί, το Steam Deck, δεν ήταν εργονομικό βασικά. Ήταν γκουμούτσα στο χέρι σου. Ήταν γκουμούτσα. Λένε, δεν είμαι σίγουρος αν το θυμάμαι σωστά, για το MSI, ότι είναι πιο ergonomic συγκριτικά με άλλα. Ναι. Ωραία. Ωραίο φαίνεται πάντως, ναι. Λένε κιόλας ότι είναι λίγο ένας ανασχεδιασμός, λιγάκι, όχι πάρα πολύ, οπότε φαντάζομαι θα το έχουν προβλέψει και το θέμα της εργονομίας. Αυτά. Τώρα, όσον αφορά τις επιδόσεις, δεν ξέρω. Εντάξει, αναμένουμε... Περισσότερα. Αναμένουμε να δούμε γενικά πώς θα πάει ο επεξεργαστής κυρίως. Εκεί παίζεται το όλο ζήτημα. Ναι, είναι ταχύτατος. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ναι. Και όχι τόσο στο ότι αντί για 32 GB RAM
έχει 24. Ναι, αυτό δεν έχει να λέει τόσο πολύ. Αλλά ουσιαστικά αυτές είναι οι διαφορές. Φαντάζομαι ότι θα είναι ακόμα ψηλά, θα παραμείνει ψηλά ως top επιλογή για φορητό gaming. Ναι. Αυτό για την MSI. Ωραία. Οπότε τηλεμεταφερόμαστε στη Zalman, η οποία μας έδειξε... Ναι. Όχι, για το MSI ήθελα να πω ότι δεν έχουμε ακόμα ημερομηνία κυκλοφορίας ή τιμολόγηση. Αυτό. Αναμένουμε. Κοίτα, είναι πολύ ωραία κονσολίτσα. Εγώ θα το προτιμούσα από ένα λάπτοπ για να παίζω, αν δεν κάνω κάτι άλλο. Να έχεις το ελαφρύ λάπτοπ της δουλειάς και να έχεις και αυτό για να κάνεις αυτή τη δουλειά. Να παίζεις μόνο και να το χώνεις στην τσέπη σου και να το έχεις πιο εύκολα. Γιατί όταν ταξιδεύεις είναι δύσκολο τώρα να βγάζεις λάπτοπ και να παίζεις. Δηλαδή, σκέφτομαι ανθρώπους που το κάνουν στο αεροπλάνο. Το λάπτοπ και είμαι σε φάση, εντάξει, είναι ακραίο. Ισχύει. Οπότε περιμένουμε με μεγάλο ενδιαφέρον τον τρίτο δυνατό παίκτη από τους μεγάλους που θα φέρει φορητή κονσόλα για να παίζουμε τα παιχνίδια μας στο αεροπλάνο ανενόχλητη, και πάμε στη Zalman να φέρουμε πολύ γρήγορα την επιστροφή του μανιταριού, της ψύκτρας της, η οποία κάποτε έβγαινε με μια χάλκινη μια χάλκινη εμφάνιση, να τη δείξουμε εδώ πέρα έτσι. Ένα παλιό άρθρο του Anantec, αυτό το πανέμορφο πραγματάκι, που ήταν χάλκινο όμορφο, με έναν, ο οποίος ανεμιστήρας ήταν διάφανος και άναβε μπλε. Οπότε σκέψου τώρα την τρομερή αντίθεση που επικρατούσε σε ένα τέτοιο σύστημα. Σε κάθε περίπτωση, αυτή η σχεδίαση του ανεμιστήρα να είναι κάθετα στη μητρική επανέρχεται στην Computex, τουλάχιστον επανήλθε στο booth της Zalman, που μας έδειξε 3 τέτοιες ψύκτρες, οι οποίες έχουν μαγνητικά τοποθετημένους τους ανεμιστήρες επάνω στην ψύκτρα. Έχουν 4 και 5 heat pipes ανάλογα την έκδοση. Ωραίο. Και καλύπτουν μέχρι και 200 W TDP, που σημαίνει ότι ακόμα και τα high-end chip θα μπορεί να τα ψήξει πολύ ωραία. Και έχουν και ARGB οι ανεμιστήρες, που σημαίνει ότι θα δείχνουν και πιο όμορφοι. Και όπως είπαν οι πηγές εκεί πέρα, οι εκπρόσωποι της εταιρείας, ότι το κάνανε για να μοιάζει αυτή τη φορά περισσότερο με jet engine παρά με την παλιά ψύκτρα. Ωραία σχεδίαση, είδαμε και σε μερικά cases και νομίζω ότι επειδή είναι κάτι μοναδικό, ενδεχομένως και να πήγαινε κόσμο σε ένα τέτοιο σχέδιο. Γιατί κοίταξε πόσο όμορφα κάθεται, τόσο κύλινδρος. Και έχουν και οθόνες. Κάποια μοντέλα θα έχουν και οθόνες επάνω στον κύλινδρο αυτό. Είναι μια ενδιαφέρουσα προσθήκη, έτσι. Πάνω στον κύλινδρο οθόνη. Ναι. Θα δείχνει ενδεχομένως τη θερμοκρασία και θα μπορείς να ελέγξεις τις πληροφορίες που δείχνει, όπως κάνουν πολλές υδροψύξεις πλέον. Μ' αρέσει πάντως που είναι μαγνητικά τοποθετημένοι οι ανεμιστήρες. Αυτό μ' αρέσει. Και έχει pads Pogo Pin που απλά κουμπάνε πάνω, πάρα πολύ έξυπνο. Το κάνουν κάποια κουτιά της Be Quiet για την πρόσωψη. Και κοίτα να δεις τώρα πώς το έφερε η κουβέντα. Κοίτα τι γίνεται τώρα εδώ. Έρχεται λοιπόν στην Computex του 2025 φορτωμένη με cases και coolers. Το τελευταίο θέμα μας για σήμερα, 15ο είπες, γιατί κάτι τέτοιο είπες. Ναι, 15. Καλά ήταν, ναι. Μας έδειξε λοιπόν τα Lightbase, τα οποία είναι ένα εδώ πίσω και κάθεται, αλλά δεν έχει ανέβει ακόμα κάποιο σχετικό περιεχόμενο στο 8bit.gr. Μείνετε συντονισμένοι, το δουλεύουμε. Αυτό είναι. Ρε Λουκά, δεν χρειάζεται καν, συνεννοημένοι είμαστε. Ναι, μου δείχνεις με το χέρι σου κάτι μου λες και το κάνω. Δεν χρειάζεται πλέον. Και δεν είμαστε σαν την Intel. Εμείς όντως θα δείχνουμε. Στο Stay Tuned είναι legit. Είναι legit. Έδειξε λοιπόν τα Lightbase, τα οποία όπως θα δείτε και στο review που θα ανεβάσουμε κάποια στιγμή στο site, μπορείς να τα γυρίσεις είτε να το κάνεις test bench, είτε να το γυρίσεις έτσι, είτε να το γυρίσεις τελείως τούμπα και να το φέρεις από την αριστερή σου πλευρά για να το βλέπεις και από την ανάποδη το PC σου, και από την καλή και από την ανάποδη. Έφτιαξε λοιπόν κάποια εξαρτήματα, όπως αυτή τη βάση την ξύλινη για το case, που παίζει πολύ ξύλο. Έπεσε πολύ ξύλο στην Computex τη φετινή, και δεν εννοώ με την κακή έννοια ότι είχαν πολλοί κατασκευαστές, έτσι, αυτό το Nordic Steel τύπου Fractal Design, ναι, Thermaltake και πολλοί ακόμα, βάλανε έτσι εφέ ξύλου στα κουτιά τους. Ελπίζουμε να μην καταστρέψανε δέντρα και να το βάλανε με πιο έτσι οικολογικό τρόπο, κατά μία έννοια. Η Be Quiet επίσης έχει και πλαστικά αφαιρούμενα πόδια στα συγκεκριμένα case. Σας λέω μερικά από τα features του κουτιού που θα δείτε στο βίντεο και γραπτό που ετοιμάζουμε ίσως μέσα στην επόμενη εβδομάδα.
αφαιρούμενα πόδια, τα οποία σου δίνει Be Quiet και το 3D μοντέλο για να κάνεις 3D print εσύ τα δικά σου. Μπορεί να βάλεις, δηλαδή, 3D printed από παλιές σκαλιστές καρέκλες τα πόδια, να τα εκτυπώσεις και να τα βάψεις και να τα τοποθετήσεις στο case. Μια ενδιαφέρουσα έτσι τακτική της Be Quiet και πολύ διαφορετική σχεδίαση από τα προηγούμενα κουτιά της, τα Light Base, τα 600 και τα 900 που είναι τα πιο μεγάλα. Έδειξε επίσης και μερικές υδροψήξεις οι οποίες έχουν ένα αλλάξιμα, όπως αυτή εδώ πέρα, έχουν ένα αλλάξιμα inserts μέσα, δηλαδή βγαίνει ένα ακριλικό πανελάκι, βγάζεις τη φωτογραφία, αυτό το πλαστικό insert που θυμίζει Viewmaster, βάζεις μια άλλη εικονίτσα και με το φως από πίσω έτσι δείχνει όμορφα μέσα στο case. Μια μικρή πινελιά έτσι για όσους θέλουν κάτι διαφορετικό μέσα στο case. Και έδειξε και τα Dark Mount, τα οποία είναι τα keyboard της εταιρείας, τα οποία και από αυτά θα δούμε κάποια στιγμή. Είναι μηχανικά πληκτρολόγια με modular σχεδίαση. Τα είχαμε πει και σε ένα προηγούμενο επεισόδιο και σου άρεσαν πάρα πολύ. Ναι. Γιατί είχαν κάτι σαν Stream Deck οθονίτσα που μπορούσες να τη μετακινήσεις για macros. Και ήταν σωστά και βγαίναν έτσι, ήταν μαγνητικά, ωραίο. Ήταν ενδιαφέρον βασικά, ήταν καλό. Τα Light Base τα καινούργια πάντως, τα περιμένω full, μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η λογική. Βασικά όχι η λογική, να το αλλάζεις το case. Το να μπορείς να το έχεις και ξάπλα, να είναι σε τύπου σαν test bench. Λουκά, λεφτά να είχαμε, να μπορούσαμε να τα πάρουμε αυτά. Δεν το βαριέσαι ποτέ αυτό το πράγμα, ναι. Δηλαδή το case δεν θα το βαριέσαι ποτέ. Το γυρνάς έτσι, το γυρνάς αλλιώς. Αυτό ήταν. Μπράβο. Αυτό το case και τη Silverstone. Το retro. Πολύ καλά. Όπως πολύ καλά πολύ ήταν ωραία. Και τα θέματά μας για σήμερα. Αυτά για το σημερινό podcast. Μείνετε κολλημένοι στο 8bits σαν εποξική κόλλα. Αφήστε μας κάτω στην περιγραφή, κάτω στα σχόλια, δηλαδή τα δικά σας σχόλια. Σκεφτείτε να κάνετε το subscribe στο κανάλι μας και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας.